Το θέατρο της Τετάρτης. Θα ακούσετε το έργο «Δον Χουάν Τενόριο», «Ο απατεώνας της Σεβίλλιας», του Τίρσο Ντε Μολίνα. Μετάφρασης και ραδιοφωνική προσαρμογή Ιουλίας Ιατρίδη. Παίζουν με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνε: Λίδα Πρωτοψάλτη, Δουκέσα Ισαβέλα. Βασίλης Μαυρομάτης, Δον Χουάν Τενόριο. Γιώργος Παλιός, Βασιλιάς της Νάπολης. Νίκος Βανδόρος, Δον Πέδρο Τενόριο. Ηλίας Κατέβας, Φρουρός. Βασίλης Πολίτης, Ρήπιο. Μάκης Ρευματάς, Δούκας Οκτάβιος. Βούλα Χαριλάου, Θίσβη. Δάνης, Καταλίνος. Γιάννης Ροζάκης, Κοριδόνης. Απόστολος Πολάτος, Ανφρίσο. Γιάννης Αργύρης, Δον Γκονθάλο Ντε Ουλιώα. Λουκιανός Ροζάν, Βασιλιάς της Καστήλιας. Δίνα Γιανακού, Μπελίσσα. Σπύρος Κωνσταντόπουλος, Δον Διέγκο Ντενόριο. Τρίφων Καρατζάς, Μαρκίσιος Ντελαμότα. Γίτσα Βαλμά, Λεονορθίλια. Γιώργος Κωνσταντής, τραγουδιστής. Λοΐς Καβαγιανού, Δόνα Άννα Ντε Ουλιώα. Νίκος Παγκράτης, Βατρίκης. Ματίνα Καρά, Αμίντα. Ανδρέας Λιάσκος, Γκασένου. Γιάννης Σιδηρόπουλος, Φάβιο. Μουσική επιμέλεια Πάνου Παπαευσταθίου. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμιση ήχου Βασίλη Καρά. Ραδιοσκηνοθεσία Βίκτορος Παγουλάτου. Δούκα Οκτάβιε, από εδώ πιο σίγουρα θα μπορέσει να βγεις. Δουκέσα καλή μου, και πάλι σου ορκίζομαι το λόγο μου να κρατήσω. Οι χαρές μου λοιπόν θα γίνουν αλήθειες. Οι υποσχέσεις και οι προσφορές σου, δώρα και αποδείξεις της θερμής μας φιλίας. Ναι καλή μου. Α, Στάσου, να πάρω ένα φως να σε βγάλω πιο έξω. Γιατί αγαπημένη το φως? Για να δουν τα μάτια και να πιστέψει η ψυχή το καλό που χάρηκα. Όχι, το φως καλή μου θα σκοτώσει τη χαρά μας. Ξέρεις εγώ Δουκέσα. Όχι φως σου. Παναγιά μου, ποιος είσαι? Ένας άντρας δίχως όνομα. Δεν είσαι ο Δούκας, Θεέ μου. Όχι δεν είμαι. Από το παλάτι, Δούλη, τρέξτε. Μια στιγμή, δώσε μου το χέρι σου, Δουκέσα. Αφήσέ με, Αθλίε. Φρουρά του βασιλιά, στρατιώτες, φρουροί. Τι διαφορές μέσα στη νύχτα? Μητρέ, τι συμβαίνει? Ο βασιλιάς, δυστυχία μου. Ποιος είναι εκεί? Ποιος άλλος, βασιλιά μου? Ένας άντρας και μια γυναίκα. Συνετή απόκριση. Φρουροί, συλλάβετε αυτό τον άντρα. Όση φορά χάθηκε η τιμή μου. Να φύγω, να φύγω. Μεγάλες άκουσα, κυρίες μου φωνές. Ποια η αιτία? Δον Πέδρο Τενόριο, εσύ να αναλάβεις τη σύλληψη και τη φυλάκιση αυτού του ανθρώπου. Λίγα είδα. Γύρεψε εσύ να μάθεις τα πολλά. Κοίταξε ποιοι ήταν ο άντρας και η γυναίκα και τι έκαναν νύχτα μέσα στο παλάτι μου. Κι όλα να γίνουν πολύ μυστικά, γιατί είναι άσχημο μπλέξιμο, αν κρίνω από ό,τι κιόλας είδα. Σε σένα εμπιστεύομαι τα πάντα. Ο Θεός μαζί σου. Φρουρί, πιάστε τον! Εμένα! Ποιος θα τολμήσει? Αντίρρηση δεν έχω τη ζωή μου να χάσω, πρέπει ωστόσο κάποιος να την ακριβοπληρώσει. Αυτά προς γνώση και συμμόρφωση. Θάνατος θα είναι η τιμωρία σου. Κανένας δεν είπε το αντίθετο. Και έχω απόφαση να πεθάνω, αλλά σαν υπότης που είμαι του πρέσβη της Ισπανίας, καθώς μου πρέπει. Κοπιάστε λοιπόν! Ένας όμως θα είναι αυτός που θα με συλλάβει, Είπα ένας! Σταθείτε! Τραβηχτείτε εσείς φρουροί στην κάμαρη, εκεί που πήγε η γυναίκα. Ορίστε νεαρέ, οι δυο μας τώρα.
Δείξε τη δύναμη και τη θάρρυτά σου. Τη δύναμη που έχω, θείε μου, δεν την προορίζω για σένα. Πες τότε ποιος είσαι. Δεν καλοδιακρίνω σε αυτό το σκοτάδι. Μα το είπα κιόλας. Ο ανεψιός σου, θείε μου, ο Δον Χουάν Τενόριο. Βάσ' τα καρδιά μου και φοβάμαι την προδοσία. Τι έκανες λοιπόν, ανεπρόκοπε, ε? Πώς βρέθηκες έτσι μπλεγμένος? Λέγε γρήγορα, μίλα, τι γίνηκε? Ότι με ανεδάστατε, θα σε θανατώσω, λέγε. Θείε και κύριέ μου, νιώσι είμαι και νιώσισουνα. Αυτά ζητάει η αγάπη και τον έρωτά μου συγχώρεσε, όμως μια που με αναγκάζει στην αλήθεια να σου πω, άκουσε την. Πλάνεψα και χάρηκα τη δουκέσα Ισαβέλα. Στάσου, μη συνεχίζεις. Πώς την απάτησες? Την αλήθεια θέλω. Καμώθηκα πως ήμουν ο Δούκας Οκτάβιος. Κατάλαβα, αρκεί. Αν το μάθει ο βασιλιάς, χάθηκα. Κάτι πρέπει να βρω για να βγούμε από τη δύσκολη θέση. Λέγε, άθλιε, δεν σε έφτασε η μεγάλη και τρανή προδοσία που έκανε στην Καστήλια με άλλη αρχόντισσα? Παραθέλεις τα ίδια και στην Άπολη να πράξεις, μέσα στο παλάτι το βασιλικό, με τέτοια μεγάλη κυρά? Ο ουρανός να σου το πληρώσει. Αμήν. Και τώρα τι θα γίνει? Δικαιολογία δεν έχω να σου δώσω και απόκριση μια μονάχα. Το αίμα μου είναι δικό σου. Πάρ' το. Να πληρωθεί το κρίμα μου. Στα πόδια ετούτα προσπέφτω, κύριε. Ορίστε το σπαθί μου. Έλα, σήκω επάνω. Και δείξε κουράγιο, γιατί με την ταπεινοσύνη σου αυτή με νίκησες κιόλας. Μπορείς να κατέβεις από τούτο το μπαλκόνι? Και βέβαια μπορώ, για χάρη σου, θείε μου. Φτερά θα κάνω. Πάει καλά, θα σε βοηθήσω. Φεύγα, τράβα στη Σικελία, πήγαινε στο Μιλάνο. Κρύψου, χάσου. Καλά, καλά, θα φύγω. Σίγουρα? Σίγουρα. Τα γράμματά μου θα σου πούν τι απόγεινε με αυτό το θλιβερό επεισόδιο που έτσι αστόχαστα προκάλεσες. Και τώρα φταίχτης γενικά εγώ. Βλέπεις, το αναγνωρίζω. Άμα φταίχτης είμαι εγώ, το ξέρω και το αναγνωρίζω. Θεία μου, φεύγω. Φτερά κάνω για την Ισπανία. Γεια σου. Τις προσταγές σου, σενιόρ. Έκανα ό,τι διέταξε η μεγαλειότητά σου. Ο άνθρωπος εκείνος... Θανατώθηκε? Όχι, ξέφυγε από τα τρανά σπαθιά μας. Πώς? Με ποιο τρόπο? Με τον τρόπο ετούτο, αρχοντά μου. Ακόμα τη διαταγή δεν είχες προλάβει να δώσεις, όταν αυτός τη σπάθα σφίγγει στο χέρι. Την πέρτα τη λίγη στο μπράτσο, με βιάσει και ορμή, χτυπά τη φρουρά και κάνει να φύγει πηδώντας από τον μπαλκόνι. Τρέχοντας τον ακολουθούν οι άνθρωποι σου. Και σαν βγήκαν από τούτη την πόρτα, τον βρήκαν να χαροπαλεύει, κουλουριασμένο σαν την οχιά. Κι όμως σηκώθηκε. Κι όπως εφώναξαν οι στρατιώτες, «Θάνατος! Θάνατος!», βουτυγμένος το αίμα του φεύγει με τέτοια φούρια που κατάπληκτο μ' άφησε. Η γυναίκα που είναι η Ισαβέλα, και σου το λέω για να το ξέρεις και να θαυμάσεις, στην κάμαρή της κλεισμένη λέει πως ήταν ο Δούκας Οκτάβιος αυτός που με δόλο και απάτη την πλάνεψε και τη χάρηκε. Τι λες? Αυτά που η ίδια ομολόγησε, αρχοντά μου. Αχ, φτωχή τιμή. Αν είσαι του άντρα η ψυχή, γιατί σ' αφήνουν στα χέρια της άστατης γυναίκας που είναι τόσο επιπόλαιη. Φρουρέ! Μεγαλειότατε! Να παρουσιαστεί εμπρός μου αυτή η γυναίκα. Ορίστε, κύριε, έρχεται κιόλας. Με τι μάτια θα αντικρίσω τώρα το βασιλιά? Φρουρή, φυλάξτε την πόρτα της σάλας αυτής. Εμπρός, λέγε γυναίκα. Ποια ανάγκη, ποιο άστρο σπουδαίο ορμήνεψε τα κατόφλια του παλατιού μου να προσβάλλεις και να μολέψεις με την ομορφιά και την αδιαντροπιά σου? Σενιόρ. Σιωπή! Γιατί η γλώσσα δεν θα μπορέσει να παλύνει το σφάλμα που έπραξες και με πρόσβαλες τόσο. Εκείνος ήταν ο Δούκας Οκτάβιος. Σενιόρ. Τι μπορούν λοιπόν να κάνουν οι φύλακες και στρατοί και αρματοσιές και τάπιες οχυρωμένες μπρος στην αγάπη, αφού το μικρό παιδί με τις αίτες του δύναται να διαπερνά τα τείχια? Τον Πέδρο Τενόριο.
Αμέσως αυτή τη γυλαίκα συλλάβετε. Σε ένα πύργο οδηγήστε την και διατάξτε το Δούκα μυστικά να πιάσουν. Γιατί πρέπει λόγο και υπόσχεση να κρατήσει. Άρχοντά μου, γύρισε από εδώ το πρόσωπό σου. Προσβολή που έγινε στα άρματά μου, δίκιο είναι να τιμωρηθεί. Πάρτε την από εδώ και να μην τη βλέπω. Δούκα Οκτάδιε, κυρία μου, τόσο προήγησα κιόλα στο πόδι. Για μένα ρήπιο γαλήνη δεν υπάρχει που τη φωτιά του φλογερού ερωτά μου να μπορέσει να σβήσει. Η Ισαβέλα στη σκέψη στην ψυχή μου πάντα βρίσκεται και μου κατακαίει τα σπλάχνα. Για τούτο και το κορμί μου ολιόρα πονά, καθώς είτε αυτή είναι παρούσα είτε απούσα, πάντα σέβεται τόσο τη τιμή της στο κάστρο. Ο πρέσβης της Ισπανίας την αυλή ξεπέζεψε, κυρία μου, αυτή την ώρα. Και επιθυμία του είναι να σου μιλήσει με βιάση και φούργια πολύ. Και ανάσχημα δεν κατάλαβα. Κάτι θαρό λέει για φυλακή. Φυλακή? Για ποιο λόγο? Πες το αμέσως να έρθει. Δον Πέδρο Τενόριο, εσύ? Όποιος τέτοια ώρα ξυπνός κιόλας είναι, καθαρή συνείδηση δεν πρέπει να έχει. Όταν η αρχοντιά σου έρχεται να με τιμήσει, δίκιο είναι να μην κοιμάμαι. Γιατί και προς τι η επίσκεψη αυτή, Δούκα Δον Πέδρο? Γιατί εδώ με έστειλε ο βασιλιάς. Αν ο βασιλιάς και κυριός μου στην περίσταση αυτή με θυμάται, σωστό είναι τη ζωή μου γι' αυτό να προσφέρω. Πες μου, σενιόρ, ποια καλοτυχιά ή ποιο άστρο με σύντρεξε ώστε ο βασιλιάς να με θυμηθεί? Η κακοτυχία σου ήτανε, Δούκα Οκτάβιε. Πρέσβης είμαι του μεγαλειότατου και μήνυμα από εκείνον σου φέρνω. Να σε συλλάβω με πρόσταξε. Εσύ, στο όνομα του βασιλιά ήρθες να με συλλάβεις? Και ποιο είναι το φταίξιμό μου? Καλύτερα από μένα το γνωρίζεις. Μα για να μην πεις ίσως πως κάνω λάθος, άκουσε το θλιβερό μαντάτο. Την ώρα που οι μαύροι γίγαντες, τα σκοτεινά πέπλα της νύχτας μαζεύοντας, έντρομοι έφευγαν μπροστά στο φως της αυγής, κουτρουβαλώντας ο ένας πάνω στον άλλο, κι εγώ βρισκόμουν με τη μεγαλοσύνη του και λέγαμε για σοβαρές υποθέσεις του κράτους, φωνές γυναίκας ακούσαμε. Και οι καθάργοι αντίλαλοι του παλατιού, τους μιλεμένους θόλους, έλεγαν και ξανάλεγαν: «Βοήθεια!» Στο θόρυβο και στις φωνές, ο ίδιος ο βασιλιάς έδραμε και τη δουκέσα Ισαβέλα βρήκε σαν ντρός δυνατού την αγκάλι. Κάποιου γίγαντα ή δαίμονα που είχε ανθρώπινο σουλούπι. Γιατί ας έτρεξα κι εγώ να τον επιάσω, σκόνη εγίνη και κουρνιαχτός, όπως ρίχτηκε από τον μπαλκόνι κάτω στις ρίζες από τις λεύκες που στεφανώνουν του παλατιού τα ψηλά ακροπύργια. Έπιασα τη δουκέσα και εκείνη σ' όλους μπροστά είπε πως ήταν ο Δούκας Οκτάβιος αυτός που την είχε πλανέψει. Τι λες? Λέω αυτά που ο κόσμος κιόλας ξέρει και γίνηκε τόσο γνωστό. Γιατί η Ισαβέλα με μύριους τρόπους... Άφησέ με, κύριε. Και τέτοια φοβερή προδοσία μιλές για την Ισαβέλα? Αν η αγάπη της ήταν ψεύτικη, συνέχισε, τι σωπαίνεις? Μια που άρχισες με φαρμάκι την καρδιά μου να ποτίζεις, μη με προκαλείς να πω ότι κάνεις σαν τις κυράτσες που απ' την ακοή πιάνουν και από το στόμα γεννάν. Θα είναι λοιπόν αλήθεια πως η Ισαβέλα, η ψυχή μου, με λησμόνησε για να με σκοτώσει? Μα έτσι είναι. Το καλό ακούγεται, μα το κακό φτερακίζει. Τώρα πια το στήθος μου τίποτα δεν φοβάται, κρίνοντας πως είναι τούτο απάτη. Και για να μην λυπηθώ περισσότερο, στο μυαλό μου έφτασε, αφού από τα αυτή ακούστηκε αυτό που κιόλα τα μάτια βεβαιώνουν. Κύριε, πως είναι δυνατόν η Ισαβέλα να με απατήσει και την αγάπη μου να κοροϊδέψει? Αχ, γυναίκα, αχ, νόμετρα ναι της τιμής που πρέπει να σε υπακούσω. Άντρας χτες βράδυ στο παλάτι με την Ισαβέλα, θα τρελαθώ. Όπως είναι αλήθεια ότι στον ουρανό είναι πετούμενα, στη θάλασσα ψάρια, και ότι συνήθως τέσσερα είναι τα στοιχεία της πλάσης, και όπως στη δόξα ζουν οι ευχαριστημένοι, κι όπως για το φίλο είναι η τιμιότη, και τον εχθρό η προδοσία, και τη νύχτα το σκοτάδι και την ημέρα το φως. Έτσι είναι αλήθεια και αυτό που σου λέω. Κι αν είσαι άντρας μυαλωμένος και γνωστικός, διάλεξε τον τρόπο για να γλιτώσεις. Να φύγω, θανηγέτριά μου.
Κάνε το σύντομα, Δούκα Οκτάβιε. Για την Ισπανία θα μπαρκάρω. Από την πόρτα του κήπου εύκολα κερδίζεις τη φυλακή που κιόλας είπες. Ανεμοδούρα γυναίκα. Αδύναμη βέρκα. Ο θυμός μου μεγαλώνει και το που σ' άλλους γυρεύω να βρω φεύγοντας από την απάτη ετούτη. Έχει γεια Ιταλία. Άνδρας χτες βράδυ στο παλάτι με την Ισαβέλα. Θα τρελαθώ. Εγώ, από όσε η θάλασσα τα κρινοδάχτυλα πόδια του στην όχθη της φυλάμε κύματα φευγαλαία, εγώ μονάχη στον κόσμο, δίχως του έρωτα τη δόλια σκλαβιά, δούλα δε γίνομαι της τρελής φυλακής του και εδώ μένω, όπου ο ήλιος κύματα αγγίζει αποκοιμισμένα, σκορπώντας αφύρια, τρομάζοντας σίσκιο στην κοσκινισμένη άμμο, ακούγοντας τον πουλιόν το ερωτικό παράπονο και του νερού το γλυκό αγώνα μέσα στα βράχια, με το ελαφρύ καλάμι μου που του μικρού ψαριού θελυγεί στο βάρος, σίγουρα τη λευτεριά μου γλεντώ που τόσο χαίρεται η ψυχή μου, δίχως του έρωτα το φιδίσιο φαρμάκι που τέτοια κάνει ζημιά. Τον κάθε άντρα καταφρονώ, ακόμα και τον Αμφρίσο, που με απλοχεριά ο ουρανός του έδωσε όλες τις χάρες. Τον νιώτο μετρημένο σε λόγια και σε έργα ικανό, που στο καλυβιού μου τα κατόφλια τις κρύες νύχτες γυρίζει, αψηφώντας ταγιάζει. Κι αυτόν, δίχως απόκριση, τον αφήνω την αυγή να χαθεί. Γιατί εγώ, στο βασίλειο του έρωτα το τυρενικό, αφέντησα μένω. Αχ, στην τόσο χαρούμενη μέρα, ανέγγιχτη από τις κολακίες, δεν θέλω η αγάπη τα νιάτα μου να πληγώσει. Σηκώθηκε. Κάλω λοιπόν το καλάμι στον άνεμο να παραδώσω και το δόλωμα στο στόμα του ψαριού. Όμως τι βλέπω εκεί πέρα μακριά? Δύο άνδρες από το καράβι εκείνο στη θάλασσα πέφτουν. Και αυτό, καθώς έρχεται κατά δω, στην ξέρα ζυγώνει, παγώνει θαυμάσιο με πανιά ανοιχτά για φτερά. Κύματα τώρα δεινά το ταράζουν. Καμάρι και περηφάνια του χάθηκαν πια. Αχ, νερό παίρνει από τη μία του πάντα. Γέρνει, αχ, βουλιάζει. Μονάχο ο φλόκος απόμεινε να δέρνεται στον αγέρα, όπου ο τρελός θα βρει καταφύγει. Ένας άντρας τον άλλο συντρέχει. Νάτος, εκείνος πνίγεται. Αχ, μπράβο αυτός που το συντρέχει, καλόκαρδος είναι. Αχ, στον ώμο τον φωτώνεται τώρα, σαν πως τον άρχισε ο Αινίας, αν η θάλασσα ετούτη ήταν η Τρία. Κολυμπώντας κιόλα τα νερά σκίζει γενναία. Έρχονται κατά εδώ. Αχ, μα δεν βλέπω κανένα να τους δώσει βοήθεια. Να φωνάξω τους ψεράδες. Θερσαίο! Αρφρίσο! Αλφρέδο! Αχ, να! Οι ψεράδες με είδαν. Ας δώσει ο Θεός και να μ' άκουσαν. Μα τώρα σαν κάποιο θαύμα να γίνει και. Οι δύο άντρες στη ζεριά καταφτάνουν. Ξέπνος αυτός που κολυμπούσε. Ζωντανός ο άλλος που τον βάραινε. Πάρει αυτή. Αρμύρα που την έχει η θάλασσα. Και δεν χωράτε. Αν δεν κολυμπήσεις γερά, τη ζωή δεν γλιτώνεις. Γιατί εκεί στα βαθιά είναι χαμός και ο θάνατος καρτερά. Και όπου ο Θεός μάζεψε τόσο νερό, κρασί φυσικά δεν θα έχει. Νερό αλατισμένο. Πράγμα εξωφρενικό για αυτόν που από ψάρεμα δεν σκαμπάζει. Κι αν το σκέτο νεράκι είναι τόσο κακό, βάλε τι μπορεί να είναι τούτο ταλαντισμένο. Κύριε μου, ξυλιασμένος και παγωμένος είσαι. Λες κιόλας να πέθανε. Η θάλασσα λοιπόν θα φταίει. Αλλά κι εγώ, κι εγώ που στοχάστηκα ετούτη την τρέλα. Κακός καιρός εκείνο που ρίξε πρώτος πλεούμενα και έσπηρε δέντρα στη θάλασσα και που τις ρότες της μέτρησε με τα ευκολόσπαστα ξύλα. Καταραμένος ο άθλιος τεχνίτης που τα πέλαγα χάραξε και όρισε σημεία και τέρατα με βελόνια αστρονόμου για να φέρει τέτοιο κακό. Κατάρας τον Ιάσονα, καταραμένος και ο τύφης. Αχ, νεκρός είναι ο αφέντης μου και ποιος να το πιστέψει. Χαμένος πάω κι εγώ, άμυρος καταλήνος.
Τι να κάνω λοιπόν, τι να κάνω. Τι έχεις και έτσι γκρεμίσει? Ψαροπούλα μου γλυκιά, πολλά έπαθα κακά και πολλά καλά μου λείπουν. Βλέπω ότι γλίτωσα εγώ και έμεινε δίχως ζωή ο αφεντικός μου. Κοίταξε και εσύ να δεις, αλήθεια δεν λέω? Όχι, γιατί ακόμα να σένει. Από πού, από εδώ? Αλλά από πού αλλού, Θανάση? Α, δεν το ξέρεις, θα μπορούσε ίσως και από άλλο μέρος. Βλάκας είσαι. Να φιλήσω, θα ήθελα τα χιονάτα χέρια σου. Τράβα καλύτερα στους ψαράδες που είναι εκεί στην καλύβα. Και αν τους κράξω θα έρθουν? Αμέσως θα τρέξουν. Μα στάσου, για πες μου, ποιος είναι αυτός ο υπότης? Γιος είναι ο αφέντης αυτός του πρωτοσύμβουλου του βασιλιά. Και ελπίζω σε 6 μέρες κόντες της Σεβίλιας να γίνει. Γιατί εκεί πηγαίνει, εκεί που βρίσκεται η μεγαλειότητά του. Και πώς το λένε? Δον Χουάν Τενόριο. Άντε, άντε, φώναξε τους ανθρώπους μου. Να πάω αμέσως, τρέχω. Τι όμορφο παλικάρι. Έτσι, έτσι, έτσι. Εδώ στην αγκαλιά μου. Να σε ζεστάνω. Έλα, κύριέ μου. Έλα στα συγκαλά σου. Πού είμαι? Όπως μπορείς να δεις, σαν καλιά γυναίκας. Γυναίκας. Σε σένα ξαναζώ. Αν στη θάλασσα πέθαινα, πέρασε η ευκαιρία όπου να χαθώ θα μπορούσα. Και από τη θάλασσα στην κόλαση, στον καθαρό ουρανό σου βγήκα. Μπουρίνι φοβερό από το καράβι μου μάδιασε εδώ, να με ρίξει σε τούτα τα πόδια λιμάνι και καταφύγει να βρω στη γλυκιά αυτή αγκάλι. Αχ, θα ξαναγεννηθώ. Κουράγιο βλέπω έχεις μεγάλο. Πολλά λες για τόσο ξέπνος που ήρθες. Και μεγάλη δείχνεις χαρά ύστερα από τέτοια μπόρα που πέρασες. Κι αν η θάλασσα βάσανο είναι κι άπονα τα κύματά της, του γλιτωμού η δύναμη, λέω, πως έτσι σε κάνει να παραμιλάς. Σίγουρα ήπιεσαι θάλασσα μπόλικο νερό αρμυρό, για τούτο και η κουβέντα σου είναι τόσο ρετισμένη. Πολύ μιλάς. Και εσά δεν μιλάς, και όταν πεθαμένος φτάνεις, πολλά νογάς. Αχ, ο Θεός να δώσει ψέματα να μην λες. Ο Θεός να δίνει, κοπέλα μου, στο νερό να τέλειωνα για να πέθαινα στα λογικά μου. Και όχι τρελός να ξεψυχούσα μέσα στην αγκαλιά σου. Κάλιο να μ' αποτέλειωνε η θάλασσα με τα σημαίνια της κύματα, παρά να φλογιστώ έτσι που φλογίζομαι τώρα δα. Γιατί εσύ φαίνεται πως από τον ήλιο βαστάς, και ο ήλιος σε κάνει να καις τόσο, όσο κι αν φαίνεται να έχεις χιονένια θωριά. Όσο και παγωμένος να είσαι, έχεις μέσα σου τόση φλόγα που σε τούτη τη δική μου ανάβεις και καίγεσαι. Αχ, ο Θεός να δώσει ψέματα να μην λες. Έρχονται οι ψαράδες όλοι. Και ο αφεντικός σου είναι ζωντανός. Εσύ, κυρά μου, μου ξανάδωσες την ανάσα που την είχα χαμένη. Τι προστάζεις, όμορφη Κίσβη. Όλοι εμείς οι ψαράδες στην ευκαιρία ετούτη ποθούμε. Ο καθένας όπως μπορεί να σε ευχαριστήσει. Πρόσταξε, τι θέλεις να γίνει? Στο καλύβι μου να πάμε αυτούς τους ξένους, όπου τα ρούχα τους να στεγνώσουν και να τους φιλέψουμε, καθώς τον πατέρα μου πάντοτε αρέσει να δίνει βοήθεια. Έλα, κυρία, έλα. Δεν παίρνει άλλο η ομορφιά της. Άκουγε εσύ και το νόσο. Ακούω, κυρία μου. Αν σε ρωτήσουν ποιος είμαι, δεν ξέρω, θα πεις. Εμένα τώρα θα πεις τι πρέπει να κάνω, αφή. Πεθαίνω. Πεθαίνω για την όμορφη ψαροπούλα. Απόψε κιόλας θα τη χαρώ. Πώς θα τα καταφέρεις? Έλα μαζί μου και μιλιά. Αρθίσω! Σύραξε τους ψαράδες να έρθουν και σε μια ώρα να έχουμε χορούς και τραγούδια. Αχ, πεθαίνω, κυρά μου. Μα πώς, αφού περπατάς? Με πολύ πόνο, καθώς βλέπεις. Αχ, πολλά λες. Και εσύ πολλά νιώθεις. Ο Θεός να δώσει ψέματα να μην λες. Προσκυνώ το βασιλιά της Καστήλιας, Δον Αλφόνσο. Τι έγινε με την αποστολή σου στην Πορτογαλία, Δον Γκονθάλο? Βρήκα στη Λισμπόα το βασιλιά Δον Χουάν και ξάδελφό σου 30 καράβια να ετοιμάζει. Και όπως κατάλαβα, τη Θέουτα και την Ταγκέρη φαντάζομαι πως έχει σκοπό να πολιορκήσει τούτο το καλοκαίρι. Ο Θεός σας τον βοηθήσει και ο ουρανός τη δόξα του να μεγαλώνει. Και τι συμφωνήσατε?
Άρχοντά μου, τη Σέρπα γυρεύει, καθώς και τη Μόρα και την Ολιβένθα και την Τόρο, και σαν αντάλλαγμα σου δίνει τη Βιλιαβέρδε, την Αλμενδράλ, την Μέρτολα και την Ερέρα, ανάμεσα σε Καστήλια και Πορτογαλία. Αμέσως να υπογραφεί η συμφωνία, δον Γονθάλο. Αλλά πες μου πρώτα εσύ, πώς ήταν το ταξίδι σου? Θα έρχεσαι κουρασμένος. Ακούραστος θα με πάντα, σαν πρόκειται, κυριέ μου, να σε υπηρετήσω. Πες μου, είναι ωραία η Λισμπόα? Είναι, όπως λένε αρχοντά μου, το 8ο θαύμα του κόσμου. Και από τις Ισπανίες τα σπλάχνα, όπου ο πλούσιος τάχο γεννιέται και στου ωκεανού ρίχνεται τα νερά, σχηματίζει στις όχθες της πόλης αυτής λιμάνι, όπου βρίσκονται καράβια από όλο τον κόσμο. Ναύες, σκούνες, γαλέρες πολλές κι άλλες τόσες καραβέλες, που θα ρίσει από τη γη πως διακρίνεις πολιτεία τρανή, όπου βασιλιάς της άλλος δεν είναι από τον Ποσειδώνα. Κι η πόλη μεγάλη και ωραία, με πλατείες και δρόμους και πλούσια μαγαζιά, όπου διακρίνεις της Ανατολής τα μύθη, τα πλούτη και τα μεγαλεία. Κι είναι έμποροι εκεί που ζυγιάζουν το χρυσό με το καντάρι. Και το βασιλικό της παλάτι, όπου τα χέρια του ο ποταμός τάχο ασπάζεται, είναι, λένε, χτίριο του Οδυσσέα. Και για τούτο το μεγαλείο το όνομα πήρε η πολιτεία, καθώς στη γλώσσα τη λατινική λεγόταν Ουλισιμπίνα. Αλλά γιατί να κουράζομαι? Είναι σαν να θέλω τάστρα να σου μετρήσω, αν προσπαθούσα ένα μέρος από τα θαύματά της να σου ιστορίσω. 130.000 κατοίκους έχει, μεγάλε μου άρχοντα. Και για να τελειώνουμε, ένα βασιλιά που σου φυλάει τα χέρια. Περισσότερο εκτιμώ, δον Γκονθάλο ντε Ουλιώα, να ακούω από το στόμα σου αυτά όλα, παρά με τα μάτια μου να βλέπω το μεγαλείο της πόλης αυτής. Έχεις παιδιά? Μεγάλε μου άρχοντα, μια κόρη έχω, όμορφη και καλή. Στο θείο της πρόσωπο η πλάση τις χάρες της κόρπισε. Εγώ τότε θα σου την παντρέψω με το ίδιο μου το χέρι. Όπως αρέσει θα γίνει, κυρία μου. Και δέχομαι κιόλας εγώ για λογαριασμό της. Αλλά σύζυγός της ποιος θα είναι? Αν και δεν βρίσκεται στη γη της Σεβίλιας, από εδώ είναι και ονομάζεται Δον Χουάν Τενόριο. Το νέο πηγαίνω να πω στην κόρη μου, τη Δόνια Άννα. Στην ώρα τη Γαλλή να πας. Και γύρισε γρήγορα, την απάντηση να μου φέρεις. Τις δυο φοράδες έλωσε Καταλίνε να είναι έτοιμες. Αν και είμαι Καταλίνος και άνθρωπος αφέντη μου άξιος για το καλό, ποτέ δεν είπαν για μένα ο Καταλίνος έκανε τούτο τ' ανάποδο, έγνοια σου. Όσο οι ψαράδες γλεντοκοπούν και ξεφαντώνουν, εσύ έτοιμες να έχεις τις δυο φοράδες, γιατί, Καταλίνε, μόνο στα σβέλτα ποδάρια τους εμπιστεύομαι την απάτη ετούτη. Δηλαδή, τι θύσβη θέλεις να χαρείς? Δίχως αστεία, Καταλίνε. Παλιά δικιά μου συνήθεια, δεν είναι? Τι ρωτάς λοιπόν, αφού το γνωρίζεις? Αυτό που γνωρίζω είναι πως είσαι κατά δίκη για τις γυναίκες, Δον Χουάν, αφέντη μου. Αχ, Καταλίνε, για τη θύσβη χάνομαι. Και είναι καλή κοπέλα. Γι' αυτό και καλή πληρωμή της προορίζεις για τα τόσα φιλέματά της. Αζέ, τα ίδια δεν έκανε και ο Ενίας με τη ρήγισσα της Καρθαγένης? Εσείς που κοροϊδεύετε και έτσι ανταμείβετε τις γυναίκες, με θάνατο θα πληρώσετε. Πολλά λες, Καταλίνε. Κάλιο να λέω πολλά παρά να κάνω. Να, που έρχεται κιόλας η άμυρη. Στράβα εσύ και τις φοράδες στήμασε. Δύστυχη γυναίκα. Ωραία σου πληρώνουμε τη φιλοξενία. Φεύγα τώρα και κάνε αυτό που σου είπα. Καλά, ναι, φεύγω. Α, πια με σκότησε κι αυτός. Αχ, θύσβη καλή μου. Όταν δίχως εσένα είμαι, μακριά και από μένα την ίδια βρίσκομαι. Πίστη να δώσω δεν μπορώ σε αυτό που λες. Γιατί δεν μου το δείχνεις? Γιατί? Γιατί? Γιατί αν μ' αγαπούσες, την ψυχή μου θα κοίταζες να δροσίσεις. Μα είμαι δικιά σου. Τότε πες μου, κυρά μου, τι περιμένεις ή τι έχεις στο νου σου? Να, σκέφτομαι πως είναι της αγάπης η κατά δίκη αυτό που βρήκα σε σένα. Καλή μου, αν ζω σε σένα το χρωστάω, δούλο σου στη ζωή. Κι αν χάσω τα πάντα, αφού για σένα θα είναι, καλά χαμένα τα λογίζω και σορκίζομαι, ζυγό σου να γίνω. Μα δεν ταιριάζω στην αρχοντιά σου. Καλή μου,
Βασιλιάς είναι ο έρωτας που ταιριάζει το μετάξι με την προβιά. Αχ, θα ήθελα να σε πιστέψω. Όμως είσαστε οι άντρες προδότες. Τόσο λοιπόν. Τόσο δεν νιώθεις την αγάπη μου. Τίποτα. Τίποτα από τον έρωτά μου. Με τα μαλλιά σου σήμερα την ψυχή μου έδεσες. Δούλα σου να γίνω με το λόγο και το χέρι του συζύγου που μου δίνεις. Ορκίζομαι σε σας, όμορφα μάτια, που το βλέμμα σας με σκοτώνει, να γίνω σύζυγός σας. Αχ, πρόσεχε καλέ μου, γιατί υπάρχει Θεός και υπάρχει θάνατος. Πολύ τράτο έχουμε τότε. Κι όσο ο Θεός μου δίνει ζωή, θα είμαι σκλάβος σου. Πάρε το χέρι μου και την πίστη μου μαζί. Δεν θα τσιγκουνευτώ να στο ξεπληρώσω αυτό. Αχ, δεν βαστάει πια η καρδιά μου. Αχ, έλα. Και θα είναι το καλύβι μου καταφύγει της φλογερής μας αγάπης. Εδώ. Σε αυτά τα καλάμια κρύψου και ακολούθησέ με. Από πού θα μπω? Έλα και θα σου δείξω το δρόμο, έλα. Δόξα στην ψυχή μου δίνεις, καλή μου. Την υποχρέωση που θα μου έχεις θέλω να νιώσεις. Αλλιώς ο Θεός θα σου την πληρώσει. Έχουμε κάμποσο τράτο ως τότε. Άντε, τη θύσβη φωνάξτε και τα παλικάρια να έρθουν. Κόσμο ραδίο μου σ' αφήρεις εδώ στην ερημιά. Θύσβη, ουσύμβρα, ατάντρια. Πριν ο χρόνος αρχίσει, τη θύσβη να φέρουμε. Πάμε να τη φωνάξουμε. Πάμε. Στο καλύβι της να σιγώσουμε. Μα δεν βλέπεις πως θα είναι εκεί μέσα με τους καλούς μας τους ξένους? Και είναι τόσοι κιόλας αυτοί που θα ζηλεύουν. Όλοι πάντα τη θύσβη ζηλεύουν. Τραγουδίστε ως που να έρθουν, γιατί θέλουμε να χορέψουμε. Να ψαρέψει βγήκε η κόρη και τα δίχτυα της απλώνει. Μα αντί να πιάσει ψάρια, ψυχές κιόλας θα κιστρώνει. Φωτιά, φωτιά! Καίγομαι! Φλόγες γέμισε το καλύβι μου. Άλλη τρία γίνηκε το καλύβι μου μέσα στη φωτιά. Και αφού τρίες πια δεν υπάρχουν, τα καλύβια ο έρωτας βάλθηκε να κάψει. Κι άμα ο έρωτας καίει τις πέτρες με τόση μανία και αλόκοτη βία, πώς τη φούρια του να αντισταθούν τα φτωχά του πια καλάβια. Φωτιά, φωτιά, παλικάρια! Νερό, φέρτε νερό, πάνω τόσο τα μάτια μου γίνουν. Α, καλύβι μου, πανάθλιο καταφύγει της φρικτής ματινιάς. Τι έπαθε, όχι πόνο. Άμυρη και ακατάδευτη χρήση. Αχ, σπηλιά το καλύβι μου, όπου άγριος ληστής από κούμι βρήκε. Φλόγες τ' άστρα στα μαλλιά σου να πέσουν και να σε κατακάψουν. Αχ, άθλιε ξένε, που αφήνεις ετοιμασμένη γυναίκα. Φωτιά, παλικάρια, φωτιά, νερό, νερό. Στάσου, θύσβη, μια στιγμή. Λυπήσου με έρωτα, και η ψυχή μου καίγεται. Μα πάτησε ο υπότης με όρκο και λόγο που μου έδωσε σύζυγός μου να γίνει. Κι εγώ η άμερη φτερά του δώσα με τις δυο μου φοράδες που με αυτές το όσκασε. Τρεχάτε πίσω του άλλοι, πιάστε τον, φωτιά, φωτιά, παλικάρια. Λυπήσου με έρωτα, λυπήσου με και η ψυχή μου καίγεται. Για που πάει τάχα, πάμε τρεχάτε όλοι πίσω από τον άθλιο υπό. Φωτιά, παλικάρια, νερό, νερό, λυπήσου με έρωτα και ψυχή μου κάνει. Τι μου λες, Δον Διέγκο Τενόριο? Άρχοντά μου την αλήθεια. Το γράμμα ετούτο έρχεται να επιβεβαιώσει το γεγονός και είναι από τον πρέσβη και αδελφό μου. Έπιασαν, λέει, το γιο μου, τον Χουάν, στου βασιλιά της Νάπολης μέσα το παλάτι με μια όμορφη κυρά της αυλής. Ποια είναι η κυρά? Άρχοντά μου, είναι η δουκέσα Ισαβέλα. Η Ισαβέλα? Από κοτιά ανεδέστατη, ξεδιαντροπιά μεγάλη. Και πού είναι τώρα ο γιος σου, τον Ντιέγκο? Κύριε μου,
Σε σένα δεν μπορώ την αλήθεια να κρύψω. Χθες βράδυ έφτασε στη Σεβίλια με έναν υπηρέτη. Ξέρεις κιόλας, Στενόριο, πόση εκτίμηση σου έχω, αλλά και πόσο λογαριάζω το βασιλιά της Νάπολης. Το πράγμα θα διορθώσω παντρεύοντας τον νεαρό με τη δουκέσα Ισαβέλα. Να γυρίσει αμέσως ο δούκας Οκτάβιος, που έτσι αδικήθηκε, και δίχως άργητα εξορεί αμέσως μετά το γάμο να φύγει ο Δον Χουάν. Πού, άρχοντά μου? Το θυμό μου θέλω να δεις την εξορία ετούτη, τη Σεβίλια να αφήσει ευθύς και για τη Λεμπρίχα να κινήσει απόψε κιόλας. Και στον πατέρα του να το χρωστά που δεν έπαθε τα χειρότερα. Στον πατέρα του που τόση εκτίμηση του έχω. Αλλά για πες μου, Δον Διέγκο, τι θα πούμε στον Δον Γκονθάλο ντε Ουλιόλα, που λόγω του έδωσα το γιο σου με την κόρη του να παντρέψω. Τώρα τι να κάνω, τι να πω στον Δον Γκονθάλο? Δεν ξέρω. Μεγάλη μου αφέντη, ό,τι νομίζεις εγώ να το πράξω. Αρκεί να μην βλαφτεί η τιμή της κόρης αυτής που έχει τέτοιον άξιο πατέρα. Ένα τρόπο βλέπω μονάχα. Το Δον Γκονθάλο να ονομάσω της κορώνας μου μέγα συμβουλάτορα και έτσι το θυμό του να μαλακώσω. Μεγαλειότατε, ένας υπότης από ταξίδι έφτασε και λέει, κύριε, πως είναι ο Δούκας Οκτάβιος. Ο Δούκας Οκτάβιος, να περάσει. Τα πόδια σου προσκυνώ, μεγάλε μου άρχοντα. Ένας άμυρος, αδικημένος, εξόριστος στρατοκόπος. Το χέρι σου γυρεύει να σπαστεί για να του γίνει τις εξορίες ευκολότερος ο δρόμος. Δούκα Οκτάβιε, ξέρεις. Συμπάθαμε, βασιλιά. Μα φεύγω μακριά από την άθλια προδοσία κάποιας γυναίκας. Και ήταν έμυαλο κρίμανος υπότι, που στάθηκε η αιτία ώστε έτσι στα πόδια σου να έρθω να πέσω. Ξέρω κιόλας, Δούκα, πως είσαι αθώος. Στο βασιλιά της Νάπολης θα κάνω γραφή στη θέση σου να σε αποκαταστήσει και στη Σεβίλια θα σε παντρέψω με την άδειά του και τη συγγνώμη του. Και όταν η Ισαβέλα, άγγελος θα ρεις πως είναι, αυτήν που εγώ σου δίνω σαν την αντικρίσεις και τη συγκρίνεις με αυτήν, άσκημη θα τη λογαριάσεις. Ανώτατος κομμεντατόρ είναι κιόλας ο Δον Γκονθάλο ντε Ουλιόα, ένας υπότης που ως κι ο Άραβας πενεύει από την πολύ του τρομάρα, γιατί ο δηλός πάντα κόλακας είναι. Και τούτος λοιπόν έχει μια κόρη, όπου για πρίκα περίσσια θα ήταν μονάχα η αρετή της, που μαζί με την ομορφιά τη θεωρώ κι αυτήν άλλο θαύμα, κι άστρο της Σεβίλιας όλοι τη λένε. Αυτή θέλω σύζυγό σου να γίνει. Όταν το ταξίδι αυτό έκανα, μόνο για τούτο που τώρα ακούω θα έλεγα πως στάθηκε σπουδαία η τύχη μου, αν την επιθυμία σου γνώριζα. Ο Δούκας θα φιλοξενηθεί στο παλάτι και τίποτα να μην του λείψει. Όποιος σε σένα, αρχοντά μου, ελπίζει, γεμάτος χαρές θα βγει, κι άλλος πιο μεγάλος βασιλιάς από σένα δεν έγινε, ούτε θα γίνει. Κύριε, για στάσου και εδώ στη στροφή του δρόμου είναι ο Δούκας Οκτάβιος, το θύμα της κυρά Ισαβέλας ή κάλλιο θα έλεγα του τραγοκέρατου. Άσε με μένα και εσύ κάνε τον αδιάφορο. Για δες τούτο ταλόκο το φέρσιμο του αφέντη μου. Όσο τον πούλησε τόσο θέλει πάντα να τον κολακεύει. Δούκα Οκτάβιε, καθώς στην Νάπολη άφησα επειδή ο βασιλιάς με κάλεσε και όπως η θέλησή του είναι νόμος για μένα, δεν πρόλαβα, Δούκα Οκτάβιε, να έρθω να σε αποχαιρετήσω. Ετούτος ομολογώ, φίλε Δον Χουάν, είναι ο λόγος που απαντιόμαστε εδώ στη Σεβίλια οι δυο μας. Ποιος να το έλεγε λοιπόν, Δούκα μου, πως στη Σεβίλια θα σε έβλεπα και σε αυτήν θα σε υπηρετούσα, καθώς πάντα ήταν η επιθυμία μου. Άφησες την Ακροθάλασσα, άφησες τη Νάπολη στην όμορφη πολιτεία. Μόνο για τη Σεβίλια μπορεί κανείς να παρνηθεί την Νάπολη. Αν στην Νάπολη σ' άκουγα και όχι εδώ σε τούτα τα μέρη, θα γέλαγα γιατί κάθομαι και σου δίνω τόση σημασία. Αλλά μια και είσαι πια εδώ, λίγα θα είναι τα πενέματα που θα έχεις για τη Σεβίλια να πεις. Μα ποιος είναι αυτός που έρχεται από εκεί? Μπα, αυτός πρέπει να είναι ο Μαρκίσιος Δελαμότα. Δούκα Οκτάβιε, δεν πρέπει να φανούμε αγενείς. Αν κάποτε με χρειαστείς, το σπαθί μου στη διάθεσή σου το έχω, Δον Χουάν. Πηγαίνω τώρα. Κι αν η διάθεσή του τραβά, άλλη γυναίκα θα χαρίσει το όνομά σου και έγνοια σου, κύριε Δούκα. Μανά, άλλος τώρα μας έρχεται. Όλη μέρα σήμερα σε σκεφτόμουν, Δον Χουάν. Και σε γύρευα, όμως δεν μπόρεσα να σε συναντήσω. Σκέψου να σε βρω τώρα εδώ πέρα, τι χαρά! Για το Θεό, φίλε Μαρκίσιε, σε ευχαριστώ για τη χαρά που νιώθεις βλέποντάς με. Τι γίνεσαι? Έτσι που να μην του δώσεις, κορίτσι, κάτι παρόμοιο, μπορείς να τον εμπιστεύεσαι. Γιατί όσο κι αν σε εκείνο το ζήτημα μπέσα δεν έχει, ωστόσο έχει ο άνθρωπος ευγενική καρδιά. Λοιπόν, τι νέα έχουμε από τη Σεβίλια? Όλη του βασιλιά η αυλή άλλαξε.
Και από γυναίκες? Όλες τους ίδιες πάντα είναι. Ίνες? Πάει στο Βεχέλ. Καλός τόπος να ζήσει αυτή που τόσο αρχόντισα στάθηκε πάντα. Ο χρόνος είναι αυτός που στο Βεχέλ την εξόρισε. Πάει εκεί για να πεθάνει. Και η Κωνστάντζα? Θλίψε σε πια να την βλέπεις. Γριά κότα είναι με μαδημένα τα φρύδια. Η Θεοδώρα? Το καλοκαίρι τούτο γλίτωσε από τη γαλλική αρρώστια, αφού ποτάμια έχει σε κρύο τον ίδρο. Και είναι πάλι τόσο τρυφερή και δροσάτη, που προχτές κιόλα σε ένα δόντι τη μου ρίξε μέσα στα λουλούδια τυλιγμένο. Δεν μου λες, δεν μου λες. Η χούλια του καντιλανάφτη. Α, με τα φτιασίδια πάντα παλεύει. Και περνάει πάντα για τρυφερούδια. Δεν λες καλύτερα για καρακάξα. Αλήθεια δεν μου λες, οι παλιόφιλοι τι γίνονται. Με τον Δον Πέδρο Εσκιβέλ χτες βράδυ χτυπήθηκα. Και απόψε έχω άλλες δυο συναντήσεις. Θα έρθω μαζί σου κι εγώ. Έχω λογαριασμούς να ξεκαθαρίσω. Και δεν μου λες. Από τ' άλλο, τι έχουμε μαρκίσει? Αχ, μεγάλο μπλέξιμο, Δον Χουάν. Πεθαίνω για αυτήν. Δηλαδή? Τα αδύνατα γυρεύω. Και η λεγάμενη σ' αγαπά? Μ' αγαπάει. Με εκτιμάει και με θέλει. Ποια είναι? Η Δόνια Άννα, η εξαδέλφη μου, που μόλις τώρα έφτασε εδώ πέρα. Τώρα έφτασε? Πού ήταν? Στη Λισμπόα με τον πατέρα της, τον πρέσβη. Ωραία, ωραία. Κάτι παραπάνω. Η πλάση όλη την κολάκεψε όσο δεν φαντάζεσαι. Τόσο όμορφη είναι λοιπόν αυτή η γυναίκα. Μα το Θεό, θα πρέπει να τη δω. Θα δεις τη σπουδαιότερη καλονή που μπορούν βασιλικά μάτια να αντικρίσουν. Επαντρέψου την λοιπόν, αφού είναι τόσο σπουδαία. Ο βασιλιάς την παντρεύει και δεν ξέρω με ποιον. Τι παντρεύει? Μα αφού είπες πως σ' αγαπάει. Μ' αγαπάει και μου γράφει. Μη συνεχίζεις, γιατί κιόλας σου τη φέρνει, κύριε Μαρκίσιε. Τη Σεβίλια ο μέγας απατεώνας. Όχι. Αφού στην αγάπη σου ανταποκρίνεται, δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι. Γύρεψέ την. Γράψε τη. Πάρτην έστω και με απάτη. Και ο κόσμος φλόγα και στάχτια γίνει. Τώρα περιμένω τη στερνή τη απόφαση. Ναι, ναι. Κοίταξε, μη χάσεις την ευκαιρία. Κι εγώ εδώ στο δρόμο θα σε απαντέχω. Πηγαίνω, φίλε μου, και θα γυρίσω πάλι. Άντε στο καλό, στο καλό. Και καλή στράτα, Μαρκίση Οδόν Περμαθούλη, ή ό,τι άλλο σε λένε. Αχ, αχ, φίλε μου Καταλίνε, μόνη. Αλλά κάνε μου τη χάρη. Άντε και ακολούθα το Μαρκίσιο που τραβάει για το παλάτι. Α, αφέντη μου Δον Χουάν. Δεν έχει μα και ξεμά, Καταλίνε. Κάνε αυτό που σου λέω και άφησέ με μόνο. Να πάω, να πάω. Αλλά για να με διώχνει έτσι αυτός, κάτι πάλι έχει στο νου του. Να δεις λοιπόν που κάπου εδώ θα είναι η λεγάμενη. Δεν πρόκειται να ξεκολλήσω από τούτο το δρόμο. Για να έρχεται και να ξανάρχεται ο Μαρκίσιος Ντελαμότα, κάτι μου λέει πως εδώ γύρω θα είναι το σπίτι αυτής της όμορφης. Ας περιμένουμε λοιπόν. Δεν χάνουμε τίποτα. Μάλλον κερδίζουμε. Μας τους νιούς. Κάτι τέτοιες ευκαιρίες. Ε, ποιος είναι εκεί? Μπα, μίλησε κανείς, μου φάνηκε. Μα ναι, εκεί στο παράθυρο κάποιος θαρό είναι. Υπότι, υπότι. Ε. Εδώ, στο παράθυρο, έλα. Καθώς βλέπω, ευγενικός άνθρωπος φαίνεσαι και συνετός, όπως βέβαια και ο φίλος ο Μαρκίσιος. Γι' αυτό δώσε του παρακαλώ αυτό το χαρτί, ε. Και πρόσεχε, γιατί από αυτό κρέμεται μιας μεγάλης αρχόντισσας η χαρά. Μα και βέβαια θα το δώσω. Είμαι φίλος του και από ευγενική γενιά. Αρκεί, κύριε. Έλα, πιάσε το χαρτί. Πάει. Χάθηκε της γυναίκας η φωνή. Σαν πως μαγική να ήταν και να έρθε σε μένα το χαρτί με τον αγέρα ταχυδρόμο. Δίχως αμφιβολία, απ' την κυρά που τώρα μου λέγει ο Μαρκίσιος θενάνε. Κοίτα λοιπόν τυχερός που στάθηκα. Δόξα σε σένα, Θεέ μου, που βοηθάς. Και το γράμμα που μου έδωσε από το παράθυρο η γυναίκα θα το ανοίξω. Μήπως όμως είναι τίποτα άλλο? Μπα, ας γελάσω. Ορίστε, τα άνοιξα. Και δικό της είναι βέβαια, αφού υπογράφει
Δόνια Άννα. Και λέει: ο άπιστος πατέρας μου με τη βία με παντρεύει, δίχως τίποτα να μπορώ να κάνω. Δεν ξέρω αν θα ζήσω άλλο ύστερα από αυτό, καθώς με αυτό που κάνει με θανατώνει. Αν αλήθεια μ' αγαπάς όπως λες, την αγάπη σου δείξε σε τούτη την περίσταση. Και για να δεις πόσο σε εκτιμώ, έλα στις 11 απόψε. Θα έχω την πόρτα ανοιχτή. Την ελπίδα σου πρώτα να χαρείς και συνάμα της αγάπης μας το τέλος. Για να σ' αναγνωρίσει ακριβέ μου η δούλα μου, η Λεονορθίλια, ότι είσαι εσύ αυτός που φέρνει τον ερωτά μου, πέρτα να φορείς ανοιχτόχρωμη. Σε σένα τη ζωή μου εμπιστεύομαι. Και αντίο. Άμυρε εραστή μου. Για πέστε μου, γίνει και ποτέ κάτι παρόμοιο? Γελάω λοιπόν από τώρα με τη δουλειά που θα σκαρώσω. Πρώτα ο Θεός, εγώ θα τη χαρώ τη Δόνια Άννα με το ίδιο κόλπο που στην Άπολη χάρηκα την Ισαβέλα. Αφέντη μου, εδώ είσαι. Έρχεται ο Μαρκίσιος. Καταλήνε, Καταλήνε, Καταλήνε. Απόψε έχουμε και οι δυο δουλειά σπουδαία. Άντε πάλι, καινούργια απάτη ετοιμάζει τον Χουάν. Και τι απάτη, Καταλήνε. Δεν συμφωνώ, δεν συμφωνώ. Θέλεις και καλά, κυριέ μου, κάποια φορά να την πάθουμε κι εμείς, καθώς με τις απάτες όποιος ζει κάποτε για όλες μαζί μια και καλή θα πληρώσει. Κήρυγμα μου κάνεις. Αντιλέγεις με άλλα λόγια. Το δίκαιο δίνει θάρρος, αφέντη μου. Και ο φόβος κάνει δειλό τον άνθρωπο, Καταλήνε. Και όποιος υπηρεσία μπαίνει, θέληση δεν πρέπει να έχει. Και ό,τι του λένε πάντα να κάνει και όχι να αντιμιλάει. Κάποιο παιχνίδι παίζεις υπηρετώντας. Και αν θες να κερδίσεις, θα τα καταφέρεις. Καθώς όποιος περισσότερα κάνει, τόσα πιο πολλά έχει να κερδίσει σε αυτό το παιχνίδι. Και αυτός που κάνει αυτά που λέει, πιότερο χάνει παρά κερδίζει. Σκέψου λοιπόν καλά αυτά που σου είπα, γιατί δεν πρόκειται να ξαναμιλήσω από εδώ και πέρα. Πάει καλά, πάει καλά. Ό,τι μου πεις από εδώ και πέρα θα κάνω κοντά σου μένοντας. Και μουλάκυρο τίγρη ή ελέφαντα ακόμη θα τα βάλω. Και ας φυλαχτεί από μένα και δεσπότης ακόμα να είναι. Μια που πάντα θα ακούω την προσταγή σου, δίχως πια να αντιμιλήσω, αφού δεν το θέλεις. Σώπαινε τώρα και έρχεται ο Μαρκίσιος. Θα πρέπει και με αυτό να τα βάλω. Μαρκίσιε, τώρα δα για σέναν μου έδωσαν μήνυμα πολύ ευγενικό από εκείνη εκεί τη γρίλια. Δίχως να δω ποιος ήταν. Μονάχα από τη φωνή κατάλαβα πως μίλαγε γυναίκα. Σου παραγγέλνει λοιπόν στις 12 μυστικά να πας στην πόρτα της. Που θα είναι στις 11 ανοιχτή. Για να χαρεί, λέει, η ελπίδα σου την κατάκτηση του ερωτά σου. Και για να σε γνωρίσουν η Λεονορθίλια και οι άλλες δούλες της κυράς σου, μπέρτα ανοιχτόχρωμη να φορείς. Μα τι είναι αυτά που λες, Δον Χουάν? Λέω πως αυτή την παραγγελία μου έδωσαν από το παραθύρι εκείνο, δίχως να δω ποιος. Και με αυτό έδωσαν ανακούφιση στην τόση μου έγνοια. Αχ, φίλε μου καλέ, εσύ πάλι φτέρωσες την ελπίδα μου για να ξαναζήσω. Τα πόδια σου να φιλήσω. Δε μου αρκίσει, πρόσεχε, δεν είμαι εγώ η ξαδέρφη σου και πρόκειται εσύ να τη χαρείς. Τι λες λοιπόν, τα δικά μου πόδια φέρεις να φιλήσεις? Είναι τέτοια η χαρά μου που δεν ξέρω τι λέω. Ο ήλιε, ήλιε, βιάσου να βασιλέψεις. Ο ήλιος κιόλα στη δύση του πορεύτηκε. Πάμε φίλοι να φύγουμε και για τη νύχτα να ετοιμαστούμε. Τρελός είμαι από χαρά. Ναι, ναι, ναι. Αυτό κιόλας φαίνεται. Όμως έγνοια σου και στις 12 είναι που θα κάνεις τις μεγαλύτερες τρέλες. Χριστέ μου βοηθά, μην πληρωθεί πολύ ακριβά ετούτη εξαδέλφη. Δον Χουάν. Αφέντη μου, ο πατέρας σου σε φωνάζει. Ορίστε, τι προστάζει η αφεντιά σου? Αχ, να σε δω πιο λογικό γιέ μου θα ήθελα. Πιο καλό και με καλύτερα φερσίματα. Είναι δυνατόν την κάθε ώρα το θάνατό μου να γυρεύεις? Γιατί πατέρα μου έρχεσαι τόσο χωλωμένος? Για τις τρέλες σου και τις ανεμελιές σου. Τέλος, ο βασιλιάς με έσυλαγε να σε διώξω από την πόλη, γιατί και με το δίκιο του είναι πολύ θυμωμένος μαζί σου. Μαζί μου? Μα τι έκανα? Τι έκανες? Και αν μου το έκρυψες αυτό που έκανες στην Άπολη, ο βασιλιάς κιόλας το ξέρει. Ξέρει πολύ καλά τι σφάλμα έκανες βαρύ, τέτοιο που δεν μπορώ ούτε να το αναφέρω. Στο βασιλικό παλάτι πρόδωσες φίλο άθλιε, προδότη.
ο Θεός να σε τιμωρήσει όπως σου αξίζει. Και πρόσεχε, γιατί αν και φαίνεται πως ο Θεός σε προστατεύει και σε βοηθά, η τιμωρία του δεν αργεί. Και θα πληρώσεις όπως πληρώνουν αυτοί που βλαστημούν το όνομά του. Καθώς μέγας κριτής ο Θεός γίνεται πάντα στο θάνατο. Στο θάνατο? Πολύ σύντομος θα σου φανεί ο καιρός, πατέρα. Και αυτό που για τη μεγαλειότητά του έχω τώρα να κάνω παίρνει πολύ τράτο? Έως ότου η αδικία που γίνει και στο Δούκα Οκτάβιο διορθωθεί. Και ως ότου στην Άπολη ησυχάσουν και αρχίσουν να λησμονιούνται και να διορθώνονται αυτά που έκανε στην Ισαβέλα, στη Λεμπρίχα να πας προστάζει για τιμωρία της απάτης σου. Αυτό διάταξε ο βασιλιάς. Και είναι ελαφριά πολύ η τιμωρία σου ανάλογα με το κακό που έπραξες. Και πού να ξέρε και τ' άλλο, με την άμυρη ψαροπούλα. Να δεις τιμό ακόμα που ήθελε να πάρει ο άμυρος γέροντας. Και αν φταίχτης δεν νιώθεις με αυτά όλα που με αναγκάζεις να κάνω και λέω, την τιμωρία σου στο Θεό την αφήνω. Πάω. Κάλλιο να μη σε βλέπω. Πω, ταραγμένος, πού φύγει ο γέρος? Καταλήνε, τα δάκρυα είναι για τους γέροντες. Έλα πάμε και νύχτωσε το Μαρκίσιο να βρούμε. Πάμε, στο τέλος θα χαρεί στην κυρά του. Αυτή θα είναι απάτη, Καταλήνε, όχι αστεία. Ο Θεός να δώσει να έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Καταλήνε, πάψε. Κυρία μου, ακρίδα είσαι και περονόσπορος για τις γυναίκες. Και έπρεπε τελάλης να βγει και να διαλαλήσει πως πρέπει να φυλάγεται από σένα η κάθε κοπέλα. Και να έλεγε περίπου ετούτα: φυλαχτείτε από αυτόν που τις γυναίκες πλανεύει. Από τον άνδρα που είναι ο απατεώνας της Ισπανίας. Απατεώνας της Ισπανίας. Λοιπόν. Μου δώσες πάρα πολύ ωραίο όνομα, Καταλήνε. Γιατί τι είναι αυτά? Μουσική είναι, αφέντη μου. Κάποιος έρχεται με μουσικάντες. Α, σαν πως για μένα να μιλάει με τούτα τα λόγια ο τραγουδιστής. Μα ποιος είναι εκεί? Φίλος είναι. Ο Δον Χουάν? Ο Μαρκίσιος Δελαμότα. Ποιος άλλος θα ήταν τέτοια ώρα εδώ αν όχι εγώ, Δον Χουάν? Αμα ναι, τώρα που είδα την ανοιχτόχρωμη Μπέρτα, τώρα σε κατάλαβα. Τραγουδάτε λοιπόν. Εδώ είναι και ο Δον Χουάν. Mucho te quiero pintar. Και το σπίτι που κουβαλάς τους μουσικούς, τι νος είναι? Είναι το Don Gonzalo de Ulloa. Και πού ακριβώς μένει αυτός που λες? Στην οδό Σιάρπες, οι Κονφιδιών. Όσο στο δρόμο εσύ θα πηγαίνεις, θα ήθελα να σου παρασταθώ κι εγώ, να δω γιατί ποτά σκυλιά μη σε φοβήσουν. Πάει καλά. Κοίταξε. Φόρεσε την Μπέρτα μου για να σ' αφήσουν στο σπίτι να ζυγώσεις. Α, καλά που το πες, Μαρκίσια. Έλα και δείξε μου πού να πάω. Το δρόμο εγώ θα στον ανοίξω. Κοίταξε, Δον Χουάν. Ναι. Την ομιλία σου να αλλάξεις για να νομίσουν πως πηγαίνω εγώ. Βλέπεις εκεί τη γριλιά? Ναι, ναι, τη βλέπω. Πήγαινε κοντά και πες: Μπεατρίκη. Μπεατρίκη. Τι γυναίκα είναι αυτή? Ροδοδέρματη και κρύα. Θα είναι η ίδια νταμιτζάνα, κατάλαβα. Σε αυτήν θα πεις το σκύλο να δέσουν. Εγώ εδώ στις σκάλες θα σε περιμένω. Αντίο, Μαρκίσιε. Πού πάμε, αφεντικό? Πάψε, ηλίθιε. Πάψε, ηλίθιε. Πάψε τώρα και μη μιλάς. Γιατί πάμε το κόλπο μου να βάλω μπροστά. Κανένας εσένα δεν σου γλιτώνει. Ψοφάω, Καταλήνε. Ψοφάω για κάτι τέτοιες μασκαράτες. Την κάπα έριξες του Ταύρου. Όχι, λάθος. Πες καλύτερα, ο Ταύρος μου ρίξε την Μπέρτα του. Ωραία. Ο Δον Χουάν έφυγε φορώντας την Μπέρτα μου. Η γυναίκα που θα δέσει το σκυλί θα νομίζει πως είμαι εγώ. Έτσι θα πάω αργότερα στα σίγουρα. Χρειάζεται καμιά φορά και η απάτη. Γιατί Σε
ο Μαρκίσιος. Μα πάτησες, άθλη! Κι εγώ σου λέω πως είμαι. Παλιά άνθρωπε, έλεγε. Ψέματα, ψέματα λες. Τη φωνή της Άννας της κόρης μου ακούω. Άνδρας δεν βρίσκεται κανένας να σκοτώσει τον άθλιο προδότη. Το φωνιά της τιμής μου. Ποιος τόλμησε? Φωνιά λέει της τιμής της. Όση φορά μου καμπάνα φρικτή ο λόγος της στα αυτιά μου χτυπά. Σκοτώστε τον, να πεθάνει. Ποιος είναι εκεί? Τη τιμή μου γκρέμισε στον απόρθητο πύργο. Τη ζωή μου ήταν η κατοικία, άθλιε προδότη. Κάνε τόπο να περάσω. Θα περάσεις από του σπαθιού μου μόνο την κόψη. Γέρο θα πεθάνει. Σημασία δεν έχει. Θα σε σκοτώσω το νου σου. Εσύ θα πεθάνει. Να προδότη. Πεθάνω. Εμπρός λοιπόν, έλα να χτυπηθούμε. Πω πω θεούλη μου. Ζήτημα είναι αν από τούτη θα γλιτώσω. Με θανάτωσες. Πήγαινες γυρεύοντας. Γέρο. Πεθαίνω. Πεθαίνω. Αλλά τι να την έκανα τέτοια ζωή. Καταλήνε, φύγαμε. Φτερά στα πόδια μου και δρόμο. Δρόμο αφέτα. Στάσου άτιμε. Άτιμε. Και στο αίμα ετούτο αξία μεγαλύτερη έδωσες. Πεθαίνω. Καλό πια δεν απαντέχω. Η ζωή μου θα σε ακολουθεί παντοτινά. Άτιμε. Απατεών είσαι. Κι είσαι απατεώνας γιατί είσαι δήλος. Σύντομα οι 12 θα χτυπήσουν. Μα πολύ αργεί ο Δον Χουάν. Άσκημη καταδίκη που είναι η απαντοχή. Ο Μαρκίσιος Ντελαμότα. Ο Δον Χουάν. Εγώ. Πάρε την πέρτα σου, Μαρκίση. Και ο σκύλος. Θλιβερή περίπτωση. Είχαμε ένα νεκρό, Μαρκίση. Πώς? Απάτη πάλι έκανες, Δον Χουάν. Και τώρα... τώρα εγώ τι θα γίνω? Κακομοίρη μου, να ξέρεις πως εσύ είσαι ο απατημένος. Ακριβά κάπως κόστισε το αστείο μας. Δον Χουάν, ό,τι και να γίνει εγώ θα το πληρώσω. Αλλιώς η γυναίκα θα με περιφρονήσει και θα έχει δίκαιο παράπονο με μένα. Μαρκίση, όπου να είναι οι 12 θα χτυπήσουν. Την αγάπη μου να χαρώ και ποτέ ας μην ξημερώσει. Βρε τρομάρα του, τι έχει να βρει? Άντε μπρος, δρόμο εμείς, Καταλήνε. Έννοια σου, αφέντη μου, μήτε αητός δεν θα μας φτάσει. Εσείς πιστοί μου υπηρέτες, στο σπίτι γυρίστε και αφήστε με μόνο εμένα. Ο Θεός έκανε τη νύχτα για να κοιμούνται οι άνθρωποι. Πάμε, παιδιά. Γίνει και μεγαλύτερη δυστυχία. Γίνει και μεγαλύτερη συμφορά από τούτη. Συμφορά. Στοιχεία. Ω Θεέ μου βόηθα, φωνές ακούω από εκεί. Τι να είναι τέτοια ώρα? Το στήθος μου νιώθω να παγώνει. Από εδώ φαίνεται σαν πως η τρία ολάκερη να καίγεται, καθώς τόσοι πολλοί είναι οι δαυλοί που τις γιγάντιες φλόγες τους υψώνουν. Και έρχονται, έρχονται κατά μένα. Πρέπει να μάθω τι τρέχει. Ποιος στέκεται εκεί? Κάποιος που περιμένει να μάθει τι σημαίνει ετούτη αντάρα. Φρουρί, πιάστε τον! Να πιάσουν εμένα! Βάλε το σπαθί στο θικάρι. Και είναι μεγαλύτερο το θάρρος στην περίπτωση ετούτη με τα άρματα να μην παίζει. Πώς! Στο Μαρκίσιο Ντελαμότα μιλάνε έτσι! Δώσε το σπαθί, Μαρκίσιε. Διαταγή του βασιλιά έχω να σε συλλάβω. Ον Ιέγκο Τενόριο, να συλλάβει σε μένα. Ω Θεέ μου! Βασιλιάς! Μα τι είναι αυτά! Έρχεται ο βασιλιάς! Σ' όλη την Ισπανία δεν πρόκειται να βρει καταφύγιο. Ούτε στην Ιταλία, αν θελήσει εκεί να πάει. Εδώ είναι μεγαλειότατε ο Μαρκίσιος. Εμένα η μεγαλειότητά σου θέλει να συλλάβει. Γιατί, αρχοντά μου? Πάρτε τον και το κεφάλι του στο γάντζο να το κρεμάσετε. Αχ, τις αγάπης δόξες, φοβερές τυραννίες. Ανάλαφρες το πέρασμα, βαριές στη ζωή. Καλά το είπε ο σοφός πως ανάμεσα στα χείλη και στην κούπα βρίσκεται ο κίνδυνος. Όμως του βασιλιά ο θυμός πολύ με ξαφνιάζει και με τρομάζει. Δεν ξέρω γιατί με πιάνουν. Κι όμως ποιος από την αφεριά σου καλύτερα θα έπρεπε να ξέρει την αιτία? Από μένα. Έλα, έλα Μαρκίση, πάμε. Ό,τι παράξενη σύγχυση.
Ανακοινώστε αμέσως την απόφασή μου στο Μαρκίσιο ότι αύριο θα τον αποκεφαλίσουν και του κομεντατόρ Γκονθάλο ντε Ουλιώα να γίνει η κηδεία με επισημότητα και μεγαλείο όπως άγιο πρόσωπο σαν κι αυτόν του ταιριάζει. Με μάρμαρο και χαλκό μνήμα να του φτιάξουν και γράμματα να κεντήσουν για να ιστορούν τα μέγιστα κατορθώματά του. Κηδεία ταφή και μνήμα με έξοδα δικά μου να γίνουν. Μα πού πήγε η Δόνιάνα? Στις βασίλισσες στο παρεκκλήσιο βρίσκεται, μεγαλειότατε. Πολύ θα πικραθεί ο Λάκυρη Καστήλια για το φοβερό του το κρίμα και θα θρηνήσει το τάγμα της Καλατράβα τον άξιο στρατηγό Δον Γκονθάλο. Βγαίνει με τριφύλι και θυμάρι, όμως τη Σαμίντα δεν παραβγαίνει στη λάμψη και στη χάρη. Πάνω στο λάμπτιστο αυτό καλεί το δροσοστάλακτο κάμπο από όπου ο ήλιος ξέψυχος πορεύεται. Με τον νεογέννητο φως του καθίστε λοιπόν, παιδιά. Το μέρος μας καλωσορίζει που είναι τόσο ωραίο. Τραγουδίστε στο σύζυγό μου το γλυκό της χίλιας του Χαρές. Το κύριε Λέισον είναι καλύτερο. Κι όταν τα χίλια της αντικριστούν με τον ήλιο τ' Απριλιού, κατά κόκκινα θα γίνουν από την πολύ του στην τροπή. Σε ευχαριστώ, Βατρίκη. Μα πολύ με κολακεύεις και αλήθεια δεν λες. Γιατί αν εσύ το φως μου δώσεις, αξίζω εγώ για σένα σελήνη να γίνω. Είσαι ο ήλιος εσύ, αγαπημένε, που από σένα ζωή θα πάρω για να σου τραγουδώ γλυκά την κάθε αυγή. Φίλοι, ο γάμος μου σαφιρέου ζητά. Όλοι ασκοπιάσουν μαζί μας να χαρούν. Μα ποιος είναι αυτός ο υπότης που μας έρχεται? Ο Δον Χουάν Τενόριο. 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 Ακουστά έχω για το σύμβουλο του βασιλιά. Θυμημένος γέροντας. Όχι, ετούτος γέροντας δεν είναι. Α, δεν είσαι ο γιος του υπότης, ε? Γρουσουζιάτοχο τούτο, υπότης και νιός, τι χαρά θα μας χαλάσει και ζήλια θα φέρει. Ποιος του είπε για το γάμο μου? Περαστικός είναι, στη Λεμπρίχα πάει. Δεν του είπε τίποτα κανείς. Τότε λέω πως ο δαίμονας τον έστειλε. Μα γιατί να στενοχωριέμαι? Γιατί στο γάμο ασκοπιάσει ο κόσμος όλος. Ωστόσο υπότης τη χαρά μου. Οχ, το έχω για γρουσουζιά. Δεν πάει να το πιάσει και τη Ρόδο ο κολοσσός? Και ο ίδιος ο Πάπας και ο Χουάνο Δεσπότης και ο Δόναλτος ο Ενδέκατος μολάκερη την αυλή του. Στον Κασένο σκέφτη και χαρά θα ποτάμι τρέχει το κρασί. Βαβυλώνες τη βάζονται τα χειρομέρια. Κι ανάμεσα σε ολάκερους στρατούς από πουλιά θα βρει κοτόπουλα, χρυσούλια και άλλα πολλά. Ας σκοπιάσει ο υπότης λοιπόν που τα τάσπρα μου μαλλιά να τεκίσει. Ο γιος του μεγάλου συμβολάτουρα του βασιλιά. Όλα για μένα είναι γρουσουδιά. Καθώς δίπλα στη γυναίκα μου θα πρέπει να τον καθίσω. Ακόμα δε χάρηκα και ο ουρανός στη ζήλια με καταδικάζει. Αχ, αχ, αγάπη, βάσανο και μιλιά. Φερνώντας κατά τύχη έμαθα πως γίνεται γάμος σε τούτα τα μέρη και θέλησα να χαρώ κι εγώ μαζί σας. Η αφεντιά σου καλώς σε κόπιασες για να τιμήσεις την κόρη μου και μας και όλη τη μεγάλη των Γκασένο, το βοσκόν τη φαμίλια. Ευχαριστώ για και εγώ που είμαι ο γαμπρός και νοικοκύρης λέω μέσα μου βέβαια πως κακιά είναι η ώρα του που ήρθες. Δεν δίνετε θέση στον υπότη. Με την άδειά σας και την άδειά σου γέροντα εγώ θα καθίσω εδώ. Αχ, δίπλα μου. Αν καθίσεις κύριε εκεί που λες τότε γίνεσαι εσύ ο γαμπρός και όχι εγώ. Λοιπόν και αν γινόμουν δεν νομίζω πως θα κακόπευτε η νύφη. Με την άδεια σου υπότη, αλλά τούτος είναι ο γαμπρός. Εγώ βέβαια. Ω, με συμπαθάτε, δεν το ξέρα. Και έκανα τέτοιο λάθος. Άμυρε σύζυγε. Είναι δυνατόν, κυρά μου, να είναι τόσο τυχερός? Ζηλεύω πολύ το σύζυγος. Χωρατατζής μου φαίνεσαι υπότη. Καλά το παγώ πως είναι γρουσουζιά στο γάμο να έρχονται οι αφέντες. Ελάτε τώρα να φάμε για να μπορέσει η αφεντιά του και να αναπαυτεί. Ναι, ναι. Κυρά μου, γιατί μου κρύβεις έτσι φοβισμένα το χεράκι σου? Γιατί είναι δικό μου. Κάντε να τραγουδήσετε πάλι. Να πάρει ευχή, κακά ξεμπερδέματα μου μυρίζονται. Τι έχεις πάλι εσύ, Καταλίνε, και μουρμουρίζεις? Φοβάμαι, αφέντη. Φοβάμαι, σου λέω, όλους ετούτους τους χωριάτες. Καταλίνε, όμορφα μάτια, κάτασπρα χέρια.
ανάβω για τούτα και κορώνα. Ναι, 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 γαλήθεια ζεσαι, λίγος να την καταφέρεις. Τέσσερις έχουμε με δάφτη. Σώπα τώρα και μας κοιτάζουν, Καταλήνα. Αφού, αφέντη στο γάμο μου, πω, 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 γροσουζιά. Ελάτε, παιδιά, τραγουδίστε να ανάψει το γλέμμα. Πέθανε από τη ζήλια. Κοίτα τον Λίγκα της πως τρονιάστηκε. Τραγουδίστε, τραγουδίστε κι άλλοι θα κλάψουν με μαύρο δάκρυ. Βασανιστικό ρολόι που την κάθε ώρα λαχτάρες φέρνεις και έτσι σκοτώνεις, ας είναι και δίχως αιτία. Ζήλια της ζωής κατά φρόνια που τυφλά πολεμάς. Το φτωχό και το πλούσιο πιλατεύεις τα ίδια. Ζήλια απ' τα νύχια σου άφησε με μένα τον άμυρο γαμπρό. Γιατί ο καθένας το ξέρει πως τη ζωή ο έρωτας δίνει και εσύ το θάνατό μου γυρεύεις. Καλά το είπα όταν στον γάμο τον είδα πως είναι γρουσουζιά. Ακούσε εκεί δίπλα στη γυναίκα μου να καθίσει και να φάει και μένα να με αφήσει το χέρι μου στο πιάτο να πλώσω. Κάθε που έκανα κάτι να πάρω κι εγώ, έτσι μου σπρώχνε το χέρι και έλεγε. Χωριάτσια, χωριάτσια. Και σαν γύριζα στους άλλους το παράπονο μου να πω, όλοι μαζί γέλαγαν. Λόγος δεν είναι να πικραίνεσαι. Μη φοβάσαι και σώπαινε, τέτοια είναι στην αυλή σου. Χαρά στη συνήθεια και την αδιαντροπιά. Είτε στα Σόδομα δεν θα έκανε κάτι τέτοιο. Άλλος με την ύφη να τρώει και να μένει νηστικός ο γαμπρός. Άμε εκείνος, εκείνος ο δούλος του, ο προκομμένος που έλεγε. Από τούτο ο αρχοντά μου η ευγενία σου δεν έφαγε. Κι άρπαζε μπρος από τα μάτια μου το ωραίο φαγάκι και του το πάσαρνε στη στιγμή. Αχ, καλά το νιώσα από την αρχή πως όχεντρα ήταν και με φαρμάκουσε ούτως ο γάμος. Μα νάτος, νάτος κιόλας που έρχεται. Δεν αντέχω πια, δεν αντέχω. Εδώ να κρυφτώ. Μα όχι, δεν γίνεται. Θα ρω πως κιόλας με είδε. Βατρίκη. Προστάξτε, αρχοντά μου. Πρέπει να ξέρεις πως... Καμιά συμφορά πάλι για μένα θα είναι. Πρέπει να ξέρεις, λέω, πως πάνε κάμποσες μέρες που στην Αμίντα την ψυχή μου έδωσα και χάρηκα. Χάρηκες, είπες. Ακριβώς. Φως φανάρι τούτο κιόλας που είδα. Πως αν δεν την αγαπούσε δεν θα είχε έρθει στο σπίτι. Αν βέβαια τι θες, γυναίκα είναι. Για να μην τα πολυλογώ λοιπόν. Η Αμίντα από ζήλια ή μπορεί και από απελπισία, γιατί εγώ την είχα παρατήσει, μου έγραψε και έστειλε να με καλέσει και εγώ της υποσχέθηκα το λόγο που έδωσε η ψυχή μου να τον κρατήσω. Έτσι ακριβώς έγιναν τα πράγματα. Κοίταξε πως από τη ζωή σου θα τη βγάλεις, γιατί εγώ σκοπό έχω το κάθε εμπόδιο να το βγάλω από τη μέση. Ακόμα και με το θάνατο, αν χρειαστεί. Αφού έτσι τα λες, αφέντη μου, και σε τέτοια εκλογή με βάζεις, χατήρι δε σου χαλώ. Καθώς γυναίκα και τιμή, κακά μεγάλα είναι για κάθε κρίση. Η γυναίκα, σαν την κρίνεις, πιότερο έχει να χάσει παρά να κερδίσει. Καθώς σαν την καμπάνα είναι και κατά τη λιαλιά της αξίζει. Να τη χαρείς, αφέντη μου, χίλια χρόνια να τη χαίρεσαι. Κι εγώ την καρδιά μου θα σφίξω, με τη θλίψη μου θα μείνω να πεθάνω και με ψεύτικες ελπίδες να μη ζω. Άντε, να φεύγω τώρα και χαλάλι σου. Μπράβο, Χουάν. Αν και με την τιμή μου τον νίκησα. Καθώς πάντα οι χωριάτες στα χέρια τους την τιμή τους βαστάνε και για τούτην σκοτώνονται. Και για αυτές όλες τις απάτες καλό είναι να νομίζουν και να πιστεύουν ακόμα πως η τιμή στο χωριό έφτασε φεύγοντας από τις πόλεις. Αλλά... πριν κάνω το κακό, σκοπό έχω να το διορθώσω. Θα μιλήσω του πατέρα της και έτσι την ευλογία του θα πάρω για τούτη εδώ μου την απάτη. Μπράβο μου. Καλά και όμορφα τα κατάφερα. Απόψε κιόλας ελπίζω να τη χαρώ. Όμως η νύχτα πορεύεται και θα φύγει. Το γέροντα πατέρα της, ώρα είναι να τον φωνάξω. Αστέρια, αστέρια, εσείς που με φωτίζετε, δώστε μου τη βοήθειά σας σε αυτή μου την απάτη. Αφού έτσι κι έτσι την πληρωμή μου για το θάνατο μου τη φυλάτε. Αλλά έχουμε όμως τράτο ως τότε, ε? Να σε
συνοδέψω, αρχοντά μου, ήθελα. Ακόμα και τα συγχαρήκια να δώσω στην κόρη μου για τη μεγάλη της καλοτυχιά. Έχουμε γέροντα καιρό αύριο για όλα τούτα. Καλά το λένε. Την ψυχή μου με το κορίτσι σου δίνω, Δον Χουάν Τενόριο. Με τη σύζυγό μου να λες καλύτερα. Να σε καλά, αρχοντά μου. Έτσι, με τούτο το λόγο σου, πολύ χαρούμενος φεύγω. Καταλήνε. Αφεντικό. Τα άλογα τα σέλωσες. Για πότε, αφεντικό? Για την αυγή βλάκα που, σκασμένη στα γέλια, τον κόσμο αύριο θα φωτίσει αντικρίζοντας αυτή μου την απάτη. Και στη Λεμπρίχα, κύριε, άλλος γάμος θα μας προσμένει. Διάσου λοιπόν να τελειώνεις με τούτον. Από όλες, πιο σπουδαία κοροϊδία, Καταλήνε, θα είναι τούτη. Θέλω να δω, από όλα αυτά θα ξεμπερδεύουμε δίχως ζημιά. Αφού ο πατέρας μου είναι ανώτερος συμβουλάτορας και δικαστής του βασιλιά, τι έχεις, κουτέ μου, να φοβάσαι? Εκδίκηση πάντα παίρνει ο Θεός από όσους κρυματίζουν. Και αν άλλη τιμωρία για τα κρίματά του σε τούτη δεν βρίσκουν, βγαίνουν χαμένοι ακόμα και εκείνοι που βλέπουν το κρίμα. Εγώ τα δικά σου τα βλέπω. Και γι' αυτό ακριβώς δεν θα ήθελα τα στροπελέκι να πέσει απάνω μου και να με κάνει στάχτη. Έλα, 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 τράβα, πήγαινε τα άλογα να σελώσεις. Και αύριο εγώ θα κοιμάμαι στη Σεβίλια. Έννοια σου. Στη Σεβίλια, είπες, αφέντη μου? Μάλιστα, στη Σεβίλια. Μα τι λες, αφεντικό. Για πρόσεξε, και ως το θάνατο σύντομη είναι και η πιο μακριά ζωή. Και πέρα από το θάνατο βρίσκεται η κόλαση. Ήσαμε τότε, έχουμε τράβο. Μα κύριε. Τράβα πήγαινε και με παρασκότησες με τους φόβους σου. Άντε, μπράβο, φύγε. Αχ, κουράγιο, Καταλήνε. Κουράγιο για τον Τούρκο και τον Πέρση και τον Σκύθι και τον Γίγα Τρογλωδίτη και τον κάθε Γενοβέζο, Ιαπωνέζο και τον γυναικά του Φραγκοράφτη που με τη μακριά του τη Βελώνα όλο τρυπάει και καρφώνει. Και τρυπάει και καρφώνει. Έτσι, μπράβο. Έφυγε κι αυτός. Νύχτας απλώθηκε τώρα σκοτεινή σιγαλιά. Πήραν οι αρκουδίτσες να σεριανούν στις πανύψηλες κορφές ανάμεσα στον άστρον τα τσαπιά. Νομίζω πως είναι η ώρα η κατάλληλη να καταπιαστώ με το έργο μου. Οδηγός μου ο έρωτας και η κρυφή μου λαχτάρα. Κι άνθρωπος κανένας εμπόδιο δεν θα μου σταθεί. Θα πάω σε εκείνην το ταχύτερο. Αμίντα! Ποιος φώναξε, Αμίντα? Εσύ είσαι η Βατρίκη μου? Όχι, δεν είμαι ο Βατρίκης σου. Τότε ποιος είσαι? Κοίταξε με καλά, Αμίντα. Ποιος είμαι? Όση φορά μου χάθηκα. Εσύ εδώ αυτές τις ώρες? Αυτές είναι οι δικές μου ώρες, Αμίντα. Φεύγα, γιατί θα φωνάξω. Μην προσβάλλεις έτσι τον καλό μου, Βατρίκη. Πρόσεχε, γιατί είναι και γυναίκες που ξέρουν να εκδικούν. Ακούσε με. Μονάχα δυο λόγια θα σου πω. Και από τα μάγουλα άσε τη φλόγα στην καρδιά σου να καίει. Γιατί έτσι πιο πολύτιμη θα είναι για σένα. Φεύγα και δεν έρθει ο άντρας μου. Μα εγώ είμαι ο άντρας σου. Δεν το πιστεύεις? Από πότε? Από τώρα. Με ποιον συμφώνησες? Με τη μοίρα σου. Και ποιος μας πάντρεψε? Τα μάτια σου. Με ποια δύναμη? Με τη φλόγα τους. Το ξέρει ο Βατρίκης? Και το ξέρει και θα σε ξεχάσει. Θα με ξεχάσει? Ναι. Κι εγώ σε λατρεύω. Πώς? Με τα δυο μου μπράτσα. Κάνε πέρα. Δεν γίνεται, αφού στα αλήθεια πεθαίνω για σένα. Τι ψέμα μεγάλο. Αμίντα, Αμίντα, άκου κι έτσι θα μάθεις. Αν θέλεις να σου πω την αλήθεια, γιατί εσείς οι γυναίκες είσαστε φίλες της αλήθειας, έτσι δεν είναι? Είμαι υπότης πρωτογέννητος της ευγενικιάς φαμελιάς των Τενόριο, της Σεβίλιας των παλιών αρχόντων. Ο πατέρας μου μετά από το βασιλιά είναι αυτός που έχει την περισσότερη εξουσία. Και από τα χείλη του κρέμεται η ζωή και ο θάνατος όλης της πολιτείας. Τραβώντας λοιπόν για εκεί στο δρόμο μου, θέλησε η αγάπη να ανταμώσω εσένα, καθώς αυτή, βλέπεις, οδηγεί πολλές φορές τις τύχεις στα νήματα. Σε είδα, σε λάτρεψα, κάηκα τόσο, ώστε η αγάπη σου, γυναίκα μου, με σπρώχνει να σε κάνω. Βλέπεις τι γρήγορα με έκανε να τα αποφασίσω? Κι αν ο κόσμος δεν θέλει,
Κι αν ο βασιλιάς εναντιωθεί, κι αν ο πατέρας μου χωλωθεί και με φοβέρες θελήσει να με εμποδίσει, εγώ, ναι, στο λέω, θα γίνω σύζυγός σου. Τι λες, λοιπόν. Τι να πω, δεν ξέρω. Γιατί δεν ξέρω αν οι αλήθειες σου όμορφα ψέματα κρύβουν. Γιατί αφού όπως κιόλας είναι γνωστό με το Βατρίκι, με παντρεμένη, ο γάμος δεν διαλύεται. Ακόμα κι αν εκείνος παραιτηθεί. Όχι, όχι. Μπορεί να ακυρωθεί ο γάμος, αν δεν έχει ολοκληρωθεί, για απάτη ή άλλο εμπόδιο. Με το Βατρίκι όλα ήταν καθαρή και απλή αλήθεια. Καλά, καλά, καλά. Δώσ' μου τώρα αυτό σου το χέρι, να κλείσουμε τη συμφωνία. Πως δεν μου πατάς? Τον εαυτό μου θα πατούσα, όχι εσένα. Τότε ορκίσου πως θα βαστάξεις το λόγο που μου δώσες. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι, κυρά, στο χέρι ετούτο, στην καυτή κρινένια κόλαση, να κρατήσω το λόγο μου. Ορκίσου στο Θεό, καταραμένος να είσαι αν το λόγο σου δεν κρατήσεις. Αν τυχόν το λόγο μου και την πίστη μου πρόδινα, παρακαλώ το Θεό για προδοσία και κρίμα να με σκοτώσει. Με τον όρκο σου αυτό, γυναίκα σου κιόλας είμαι. Την ψυχή μου και την αγκαλιά μου σου δίνω. Δική σου η ψυχή και η ζωή μου. Αχ, Αμίντα. Αμίντα, φως μου. Αύριο, ναι, ναι, αύριο κιόλας σας ημοστόλη στα πασουμάκια τα πόδια της καθανής. Περιδέρεα θαυμάσια θα τυλίξουν τον αλαβάστηλο λαιμό σου. Δαχτυλίδια με λογής λογής πετράδια από τα πολυτιμότερα θα στολίσουν τα κρινόλευκα δάχτυλά σου. Στη θέλησή σου λύγησα κιόλας, σύζυγέ μου. Αμίντα. Είμαι δική σου. Αμίντα. Κλέψει ο άτιμος ό,τι ακριβότερο είχα. Ω, πόσο σκληρή είναι η αλήθεια. Έλα πια, μαύρη νύχτα, προσωπείο της μέρας, του ήλιου αντίποδα, του ύπνου συμβία. Καλή μου Ισαβέλα, σε τι χρησιμεύει η θλίψη αυτή που έχει στην ψυχή και στα μάτια? Αφού η αγάπη τέτοια πάντα είναι, κι άλλα πως στεναχώριες δε φέρνει. Πού είμαστε τώρα, Φάβιε? Στην Ταραγώνα. Και από εδώ, σε σύντομο διάστημα, θα είμαστε στη Βαλένθια, την όμορφη πολιτεία του ήλιου το παλάτι. Μα τι βλέπω, εκεί μια ψαροπούλα τρυφερά στενάζει, παραπονιέται και σιγοκλαίει. Εδώ έρχεται. Δίχως αμφιβολία θέλει να σου μιλήσει. Αχ, άγρια της Ισπανίας θάλασσα. Κύματα από φωτιά, κύματα φουτουνιασμένα. Συφορά της χαμένης καλύβας μου, που στον κυμάντον μέσα τη φλόγα, από εκεί κάτω στου χάου στα σπλάχνω που τα τρέφει φωτιά, θα τα πωλήσει η θάλασσα νερά ολοφλόγα. Γιατί με τη θάλασσα τόσο θλιβερό παράπονο έχεις, όμορφη ψαροπούλα? Το μεγάλο μου παράπονο για τη θάλασσα είναι, κυρά. Καλό τυχε εσύ που από τη φουρτούνα της γλίτωσες και μπορείς να γελάς. Κι εγώ από τη θάλασσα έχω την πίκρα μου. Από πού είσαι? Από αυτά τα καλύβια, τα δαρμένα από το άγριο αγέρα την ορμή. Από εκείνου του τείχου του γκρεμισμένου, όπου στα χαλάσματα μέσα χίλιε έχουν χτισμένου φωλιέ τα πουλιά. Εκεί μέσα μου πρόσφερε καρδιά σκληρή από διαμαντόπετρα και το τέρα εκείνο με λίγησε πιότερο από το πιο στέρεο και σφιχτό κερί του ήλιου την αχτίδα. Στη Σεβίλια θα με πάνε δίχω τη θέλησή μου να με παντρέψουν. Αχ, αν για το παθημά μου με λυπάσαι κιόλα. Κι αν η θάλασσα σε έχει τόσο πικράνει, μαζί σου πάρε με. Να σε υπηρετήσω σαν την πιο ταπεινή σκλάβα. Γιατί ποθώ να γυρέψω δικαιοσύνη για μια απάτη σκληρή, για μια κακία προσμέτρητη. Απ' τη θάλασσα καραβοτσακισμένο σε τούτα τα χώματα έφτασε, μισοπεθαμένο ο Δον Χουάν Τενόριο. Τον εσύνδρεξα, τον εφιλοξένησα. Και ο άθλιο εκείνο φίδι γίνηκε στον κόρφο μου μέσα. Με λόγια γλυκά υπόσχεση έβεσε να με στεφανώσει, και αυτό κορόιδευε ο πατεώνα. Καταραμένη όποιο του άντρε πιστεύει. Έφυγε στο τέλος και μ' άφησε. Κρίνε λοιπόν αν δίκιο δεν είναι εκδίκηση να γυρέψω. Άψε καταραμένη, χάσω πεμπρός μου και με θανάτωσες. Μα αφού ο πόνος σου είναι τόσο μεγάλος, συνέχεια πρέπει να δώσεις την ιστορία. Καταραμένη γυναίκα που τους άντρες πιστεύει.
Ποιος άλλος ήταν τότε μαζί σου? Ένας ψαράς, ο Αμφρής, ο μάρτυρας, στάθηκε στις συμφορές μου. Δεν υπάρχει εκδίκηση που περισσότερο να με συμφέρει. Έλα μαζί μου. Άσχημα την έχουμε, αφέντη μου, Δον Χουάν. Δηλαδή? Δηλαδή, ο Οκτάβιος έμαθε κιόλας της Ιταλίας την προδοσία και ο Ντελαμότα που έτσι πρόσβαλες δίκιο παράπονο έχει με σένα και λέει πως το μήνυμα της ξαδέρφης που του έδωσες ψεύτικο ήταν και ότι με την Μπέρτα που εκείνος σου έδωσε εσύ τον κρόιδεψες και λένε ακόμα πως έρχεται η Ισαβέλα και πως άντρας της εσύ θα γίνεις και λένε ακόμα πολλά. Σκασμός! Καλά, δεν ήταν ανάγκη έτσι να με χτυπήσεις που να χάσω κιόλας όλα και ροδόντι. Κούτσο μόλι. Δεν μου λες ποιος σου είπε όλες αυτές τις αρλούμπες? Αρλούμπες, ωστόσο αλήθειες είναι. Δεν σε ρωτάω αν είναι αλήθειες ή όχι. Και δεν σημαίνει πως αν θέλεις ο Οκτάβιος να με σκοτώσει ότι έγινε κιόλας μακαρίτης. Δόξα τω Θεώ, έχω κι εγώ χέρια. Μπαμπαμπα, τι μνήμα είναι τούτο? Εδώ είναι θαμμένος ο Δον Γκονθάλο ντε Ουιλιό. Αχα, είναι αυτός που σκότωσε, μάλιστα. Σπουδαίο μνήμα του έκαναν. Έτσι πρόσταξε ο βασιλιάς. Και τι λέει η επιγραφή? Εδώ από τον κύριο προσμένει ο πιο γενναίος υπότης του προδότη την τιμωρία. Ας γελάσω. Ώστε καλέ μου γέροντα, με τα πέτρινα γένια σου περιμένεις εμένα να εκδικηθείς? Δεν θα μπορέσεις ωστόσο να του τα ξεριζώσεις. Αντέχουνε τούτα τα γένια πολύ. Λοιπόν, γέροντά μου, απόψε σε δείπνο σε προσμένο. Εκεί θα χτυπηθούμε αφού θέλεις εκδίκηση. Αν και δεν ξέρω πώς θα τα καταφέρεις, μιας κι είναι πέτρινο το σπαθί σου. Κύριε, νύχτωσε κιόλας. Δεν πηγαίνουμε, λέω εγώ, να μαζευτούμε στο σπιτάκι μας? Ναι, Καταλήνε, θα πάμε. Ναι. Λοιπόν, γέροντά μου, μην αφήνεις στράτο για την εκδίκησή σου, ε. Για τούτο, αν την θέλεις, κόπιασε απόψε, όπως σου είπα. Καλό είναι στον ύπνο να με βρεις, Δον Γκονθάλο, γιατί αν το θάνατό μου ζητάς, πρέπει είναι την ελπίδα τέτοιας εκδίκησης μια και καλή να τη χάσεις. Γιατί η ζωή μου έχει ακόμα μπόλικο τράτο. Καταλήνε, πάμε στο Έκλεισες? Έκλεισα, όπως με πρόσταξες. Λοιπόν, εδώ θα φάμε. Δούλη, φέρτε μας το φαγητό. Το φαγητό είναι εδώ, αφέντη. Πολύ καλά. Καταλήνε, κάθισε. Εγώ συνηθίζω από μακριά να βλέπω κάτι τέτοια φαγοπότια. Είπα κάθισε. Δηλαδή, ήθελα να πω, αφέντη μου, ότι... Κάθισε και σκασμός. Τι χτύπος είναι αυτός? Τι μόρτα χτυπούν, κοίταξε ποιος είναι. Και αν είναι η δικαιοσύνη, κυρία? Πάω να ανοίξω. Ας είναι η δικαιοσύνη, τι σε νοιάζει εσέναν? Είναι ο... Ποιος? Ποιον φοβάσαι, μωρέ, και τρέμεις έτσι εσύ? Κάτι πολύ κακό θα είναι. Δες τον υπηρέτη πως πάνιασε. Μίλα εσύ, γιατί θα γριέψω. Τι είδες, πως έγινες έτσι? Κανένας δαίμονας έσχιαξε και βουβάθηκες. Πήγαινε εσύ, Καταλήνε, κοίταξε εκεί στην πόρτα ποιος στέκεται. Άντε, σβέλτα. Ξεμπέρδευε, είπα. Ξεμπέρδευε. Εγώ, αφέντη. Ναι, εσύ, άντε σακίσου, λοιπόν. Για γιάκα μου τη βρήκαν σαν το τσαμπί κρεμασμένη. Και από τότε έχουν να λένε πως παραδέρνει η δόλια ψυχή της. Τούτοι οι βρόντι δεν μ' αρέσουν. Ξεμπέρδευε, λέω. Άσχημη δουλειά. Δεν πας? Ποιος έχει τα κλειδιά της πόρτας? Με την αμπάρα μονάχα είναι ασφαλισμένη. Άιντε λοιπόν, πήγαινε, Καταλήνε. Συφορά σου, Καταλήνε. Σήμερα σήμανε το τέλος σου, γιατί σίγουρα έρχονται όλες οι απατημένες να γυρέψουν εκδικαιωμό και από τους δυο μας. Θεέ μου, Βόη. Χριστέ μου, Βόη. Παναγιά μου. Ανόητος, ανόητος. Εσύ πάλι, γιατί δεν μου λες τι είδες? Τρομάρα. Τι είναι? Ο Θεούλη μου, με σκοτώνουν, με τραβάνε, με τραβάνε. Τι λες βλάκα, ποιος σε σκοτώνει, ποιος σε τραβάει, τι είδες? Κύριε, είδα εκεί, αχ, και έφυγα.
Ποιος με βαστάει, ποιος με ρίχνει κάτω. Θα μου πεις τι είδες. Πήγα, κύριε, πήγα και είδα, ορχίζω στο Θεό και μίλησε και μίλησε και είπε ποιος είσαι εσύ. Αποκρίθηκα, ύστερα τον αντίκρισα. Ποιον αντίκρισες. Ποιον αντίκρισες, δεν ξέρω. Για δώσου μου το κερί, θα πάω να δω εγώ ποιος είναι αυτός που χτυπάει. Ποιος είναι εκεί. Εγώ είμαι. Εσύ. Ποιος είσαι εσύ. Είμαι ο έντιμος υπότης που κάλεσες για δείπνο. Ο Δον Γκονσάλο ντε Ούλιοα. Αφέντη μου. Λάμπρα. Έχει φαγητό και για τους δυο μας. Και αν φέρνεις κι άλλους μαζί σου, για όλους θα φτάσει και θα περσέψει. Το τραπέζι είναι έτοιμο, κάθισε. Μου σύντρεξε με. Άγιο μου Παντόλφιο και Άγιο μου Αντώνη, πέστε μου καλέ. Τρώνε οι νεκροί. Κοίτα τον. Κάνει νόημα πως ναι. Καταλήνε. Όχι, αφεντικό. Αν είναι για μένα, πες κιόλας πως έφαγα. Δεν θέλεις λοιπόν να θυμώσω. Πεθαμένος κιόλας νιώθω. Και μακαρίτες λογίζω το σώμα μου όλο. Καμιά διάθεση δεν είχα ποτέ μου να φάω με πέτρινους καλεσμένους. Τι φοβάσαι λοιπόν, βλάκα, αφού είναι πέτρινος, τι μπορεί να σου κάνει. Τι μπορεί να μου κάνει. Μπορεί μια χαρά να με αποκεφαλίσει. Μίλησέ του ευγενικά. Να του μιλήσω. Πώς είστε, σενιόρ, είναι καλή η άλλη ζωή. Είναι η γη καρτερή. Κάμπος είναι εκεί, βουνά. Δίνουν και βραβεία για την ποιήση. Σε όλα κάνει ναι με το κεφάλι του το φάντασμα. Έχει και ταβέρνες εκεί πολλές. Εσείς, δούλοι, βάλτε να πιούμε. Κύριε νεκρέ, πίνουν εκεί. Βάζουν και χιόνι για δροσιά στο κρασί. Να. Κατεβάζει το κεφάλι. Πάει να πει πως είναι καλός το όπως θα είναι. Αν θέλεις και τραγούδι, μπορούν να μας τραγουδήσουν. Ναι, έγνεψε πάλι. Έχει γούστο λοιπόν ο νεκρός. Είναι και ευγενικός και το λέει η καρδούλα του. Φαίνεται πως ανόρεκτος είναι ο κύριος νεκρός ή τότε θα είναι από φυσικού του λιγόφαγος. Αχού, τρέμοντας φτάνω στο πιάτο. Λίγο θα ροπίνουν εκεί από που έρχεται και έτσι κι εγώ θα πιω και το μερτικό του. Στην υγειά σου, Πέτρινε. Μου σάπωσε λιγόστεψε ο φόβος μου. Χρειάζεται θάρρος ωστόσο, γιατί τούτος είναι από πέτρα και εμείς από κρέας. Και αυτό δεν είναι καλό. Μα να, κάτι θέλει. Νόημα κάνει να σηκώσουμε το τραπέζι. Εμπρός, σηκώστε τα όλα από εδώ. Γυρεύει να μείνουμε μόνοι. Φύγετε. Εμπρός, αφήστε μας. Ορίστε. Σε προσμένω λοιπόν κι εγώ. Πες τι θέλεις. Ίσκε, φάντασμα ή βρικόλακα. Αν βρίσκεσαι σε στεναχώρια και αν κάποια ικανοποίηση απαντέχεις για να γιατρευτείς, πες το. Της τιμής μου το λόγο σου δίνω να κάνω αυτό που θα με προστάξεις. Μίλα λοιπόν, περιμένω. Θα κρατήσεις το λόγο σου σαν υπότης. Τιμή έχω και λόγο βαστό, γιατί είμαι υπότης. Δώσε το χέρι σου. Μη φοβάσαι. Έτσι λες ότι μη φοβάμαι. Και στην κόλαση να ήσουν, εγώ πάλι το χέρι μου θα στο δίνα. Ορίστε. Στο λόγο σου και στο χέρι αυτό που βαστώ, αύριο στις 10 για δείπνο σε προσμένο θα έρθεις. Αυτό ήταν. Σπουδαιότερα πράγματα περίμενα πως θα μου ζητούσες. Αύριο θα με έχεις μουσαφίρι. Πού θέλεις να έρθω. Στο παρεκκλήσιμο. Θα έρθω μόνος. Εκεί θα βρεθούμε και το λόγο σου θα βαστίξεις όπως τον κράτησα εγώ. Ξεχνάς πως είμαι τενόριο. Κι εγώ είμαι Ούλιοα. Θα έρθω, το δίχως άλλο. Το πιστεύω. Αντίο. Αντίο. Στάσου να σου φέξω. Φως για μένα δεν χρειάζεται. Με φωτίζει ο Θεός. Βοήθησέ με, Θεέ μου. Το κορμί μου ολάκερο μου σκέψε στον υδρότα. Στα σπλάχνα μου μέσα η καρδιά μου παγώνει. Όταν μου πιάσε το χέρι, την κόλαση ένιωσα σε εκείνο το σφίξιμο. Δεν είχα νιώσει ποτέ μου τόση λάβρα. Και η ανάσα του έμοιαζε σαν αρχόταν από το θάνατο. Αλλά
Μπορεί και να είναι τούτα ιδέες που φέρνει η πολλή φαντασία. Και ο φόβος για τους νεκρούς είναι ο πιο άσχημος φόβος. Και όποιος κορμί ζωντανό και ψυχή, όλο θάρρος και δύναμη έχει, να φοβάται δεν πρέπει πεθαμένα κορμιά. Αύριο θα πάω στο παρεκκλήσι, εκεί που με κάλεσε. Και όλη η Σεβίλια θα το δει και την αξία μου θα θαυμάσει. Έφτασε τέλος η Ισαβέλα. Έφτασε μεγαλειότατε και είναι θλιμμένη πολύ. Δεν πήρε από καλό την παιδεία. Νιώθει, κύριε, βαθιά ακόμα την προσβολή που της έκαναν. Έρθει αμέσως εδώ στο παλάτι να δει τη βασίλισσα. Αν, κύριε, αποφάσισες να την παντρέψεις με τον Δον Χουάν, πρόσταξέ τον κι αυτόν να έρθει εδώ στη μεγαλειότητά σου να παρουσιαστεί. Και βέβαια να παρουσιαστεί. Γιατί αποφάσισα κόντε να τον κάνω από σήμερα της πολιτείας της Λεμπρίχα και κύριο και αφέντη της Δόνια Ισαβέλας. Όλοι μας για τη χάρη σου αυτή στα πόδια σου προσπέφτουμε. Τις χάρες μας τις αξίζεις, Δον Τιέγο Τενόριο, και αρκετές ακόμη δεν είναι για όλες τις υπηρεσίες που έχουμε να σου ξεπληρώσουμε. Νομίζω ωστόσο πως θα έπρεπε και της Δόνια Άννα τους γάμους να κάνουμε. Η Δόνια Άννα μου γύρεψε το Μαρκίσιο να συγχωρήσω, γιατί αφού ο πατέρας της πέθανε, αυτόν θέλει για στήριγμα και σύζυγό της. Να πας εκεί στη Στριάννα το Φρούριο, όπου βρίσκεται ο Μαρκίσιος Δελαμότα, κατηγορούμενος για το φόνο του Δον Γκονθάλο, και να του πεις να έρθει για το χατήρι της εξαδέλφης του, της Δόνιας Άννας. Όλα τελειώνουν καλά. Και εύκολο θα είναι το Μαρκίσιο να φέρω, καθώς τόσο την εξαδέλφη του συμπαθεί. Επίσης μπορείς να μιλήσεις στον Δούκα Οκτάβιο. Άτυχος που στάθηκε, αλήθεια. Μου είπαν πως είναι πολύ χολωμένος με τον Δον Χουάν. Δεν θα ήταν παράξενο αν εξακρίβωσε του Δον Χουάν την απάτη. Μανάτος έρχεται κιόλας. Μείνε κοντά μου, Δον Τιέγκο. Στα πόδια σου πέφτω, Άρχοντά μου. Σήκω, Δούκα, φόρεσε το καπέλο σου και πες τι ζητάς. Στα πόδια σου πέφτω, μια χάρη να σου γυρέψω. Δούκα, το λόγο σου δίνει ότι θα την κάνω. Γύρεψε, τι είναι. Ξέρεις κιόλας, κυρία, από του πρεσβευτή σου τις γραφές, πως ο Δον Χουάν Τενόριο, με προπαίτεια καθαρά ισπανική, μια νύχτα στην Νάπολη, μεγάλη κυρά επρόσβαλε, μεταχειριζόμενο στο όνομά μου. Μην προχωρείς. Έμαθα κιόλας την ατυχία σου. Λέγε, τι ζητάς. Ζητώ την άδεια να τον τιμωρήσω, καθώς είναι προδότης. Αυτό όχι. Το αίμα του είναι καθαρό και τίμιο. Δον Τιέγκο. Κύριε. Ποιος είσαι εσύ, γέροντα? Είμαι εκείνος που σωπαίνει γιατί ο βασιλιάς προστάζει. Αλλιώς θα αποκρινόμουν με το σπαθί μου. Είσαι γέρος? Ήμουνα κάποτε νιός κάποιον καιρό στην Ιταλία. Και το σπαθί μου ήταν γνωστό σε Νάπολη και Μιλάνο. Το αίμα σου παγώνει κιόλας. Δεν αξίζει το ήμουνα, αλλά το είμαι. Λοιπόν, ήμουνα και είμαι. Και θα το δεις τώρα αμέσως. Αλλά καλά, αρχή. Σώπασε τον Τιέγκο, γιατί ξεχνάς το σεβασμό που μου πρέπει. Και εσύ, Δούκα, αφού γίνουν οι γάμοι, πιο ήσυχα θα μιλήσουμε. Υπότης είναι του παλατιού μου ο Δον Χουάν, και από τούτο το γέροντα βλαστάρι. Κοίταξε πρώτα να τον βρεις και βλέπουμε. Όπως ορίζεις, αρχοντά μου. Ο κύριος αυτός θα μας πει που είναι ο Δον Χουάν Τενόριο. Κύριε, μήπως από εδώ βρίσκεται κάποιος Δον Χουάν που σίγουρα γνωστό το όνομά του θα γίνει? Το Δον Χουάν Τενόριο, λες, άνθρωπε? Μάλιστα, κύριε, αυτό. Εδώ είναι. Εσείς τι τον θέλετε? Σύζυγός μου είναι αυτός ο άρχοντας. Πώς? Τι λες, κυρά μου? Είναι δυνατόν? Η Δόνια Μίντα και κόρη μου είναι, κύριε, τίμια κοπέλα. Ο Δον Χουάν την παντρεύτηκε και από το βατρίκι την πήρε. Τούτη του Δον Χουάν η απάτη για δική μου εκδίκηση έχετε πάνω στην ώρα. Τι γυρεύετε τώρα εσείς? Θέλουμε να γίνει πια ο γάμος, αφέντη μου. Ή τότε στο βασιλιά μπροστά το δίκιο μας να βρούμε. Πάει καλά. Έλα, κυρία, να ντυθείς και να παρουσιαστείς στο βασιλιά. Από το χέρι εσύ στο Δον Χουάν θα με πας? Έννοια σου και μη σε μέλη. Πώς σε δέχτηκε ο βασιλιάς, αφεντικό? Με πιότερη αγάπη και από τον ίδιο μου τον πατέρα. Α, είδες την Ισαβέλα? Την είδα κι αυτήν. Αν είχε γίνει πρωτήτερα ετούτος ο γάμος, δεν θα είχες κοροϊδέψει, κυρία μου, τόσες κοπέλες. Όμως τώρα παίρνεις γυναίκα και έχεις ευθύνες. Δεν μου λες, άρχισες πάλι να αποβλακώνες? Καλά, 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 μη θυμώνεις. Πάμε τώρα για να ντυθείς, θα μας περιμένουν στο παλάτι. Έχουμε άλλη δουλειά, όσο και αν μας περιμένουν. Ποια δουλειά? Ξεχνάς πως μας έχει τραπέζι ο νεκρός. Γι' αυτό με έφερες εδώ. Σαχλαμάρες και αηδίες. Καταλήνε,
Έδωσα το λόγο μου. Και τι θα γίνει αν δεν το κρατήσεις? Το μάρμαρο θα έρθει το λόγο να σου γυρέψει? Μπορεί ο νεκρός με άγρια φωνή να με πει άτιμο. Έκλεισε κιόλας η εκκλησία. Χτύπα. Και γιατί να χτυπήσω? Οι παπάδες κοιμούνται. Χτύπα εδώ στο πορτάκι. Μπα, είναι ανοιχτό. Έμπα λοιπόν. Ορίστε να μπούμε. Ο Θεός να δώσει να βγούμε γέροι από τούτα εδώ τα καλέσματα. Τι σκοτεινή που είναι η εκκλησιά. Ακούσε φορά που βάσταμε αφεντικό, γιατί με τραβούν από την πέρτα. Ποιος είναι εκεί? Εγώ είμαι. Όχ, πέθανα. Μην προμάχεις, ξεχαμένος εγώ. Φαντάστηκα ότι το λόγο σου θα κρατούσες, καθώς όλους μας κορόιδευες. Με κρίνεις λοιπόν για δειλό? Ναι, γιατί εκείνη τη νύχτα πρόσκασες μόλις με σκότωσες. Νύχτα τόσκασα για να μην με γνωρίσω. Μόλις είμαι μπροστά σου. Λέγε λοιπόν σύντομα τι με θέλεις. Να φάμε μαζί. Κάλλιο το φαΐ να λείπει, γιατί η κουζίνα δεν βλέπω και όλο παστάκια κρέατα και ψοφίμια θα είναι εδώ τα φιλέματά του. Να φάμε. Κάθισε. Πού? Να, να, με καθίσματα έρχονται κι όλες δυο μαύροι υπηρέτες. Βλέπω πως και εδώ βαστούνε το πένθος, κρέπια φορούνε. Κάθισε κι εσύ. Εγώ κυρία κολάτσισα κι όλα στο δειλινό. Να μην αντιλέγεις. Δεν αντιλέγω. Ο Θεός να δώσει από τούτο εδώ να γλιτώσω. Τι θα είναι αυτό κύριε? Αυτό είναι φίδια με σκορπιούς. Α, φίδια. Είναι νόστιμο φαγητό. Αυτά είναι τα φαγητά μας. Δεν τρως εσύ? Πώς δεν τρώω? Κι αν μου δώσεις όχεντρα κι όλες τις όχεντρες, όσες η κόλαση έχει, πάλι θα φάω. Τι κρασί πίνουν εδώ? Δοκίμασέ το. Πάγος και ξύδι. Αυτό το κρασί δίνουν οι μούστοι μας. Ένα κομμάτι χιόνι ραγίζει το στήθος μου. Από τι είναι τούτο το γιαχνιστούλι, κύριε νεκρέ? Από νύχια. Εγώ έφαγα. Ας σηκώσουν το τραπέζι. Δώσε μου το χέρι σου, Δον Χουάν. Μη φοβάσαι. Δώσε μου το. Εγώ? Να φοβηθώ εγώ? Ορίστε. Καίγομαι. Καίγομαι. Μη με καίς με τη φωτιά σου. Λίγο είναι τούτο για τη φωτιά που εσύ γύρεψες. Γιατί είναι εδώ, Χουάν, ανεξερεύνητες συμβουλές του Κυρίου, και έτσι θέλησε τις αμαρτίες σου στα χέρια ενός νεκρού να τις πληρώσεις. Και αυτή είναι του Θεού η δικαιοσύνη. Ό,τι έκανες θα το πληρώσεις. Κι εγώ με σου λέω, μη με σφίγγεις. Το σπαθί μου θα σε σκοτώσω. Και χτυπάω τον αγέρα. Την κόρη σου όμως δεν πρόσβαλα, γιατί κατάλαβε την απάτη. Σημασία δεν έχει, αφού είχες βάλει την πρόθεση. Άφησέ με τουλάχιστον να φωνάξω κάποιον. Άφησέ με, σου λέω. Πρέπει να εξομολογηθώ, να συγχωρεθώ. Καίγεται. Να βγω σέρνοντας όπως μωρό, να γλιτώσω. Άγιε μου Γιώργη, σώσε με. Σώσε με, Άγιε μου Γιώργη.
Εσύ άνθρωπε, τι θέλεις? Τι γίνεται αυτή η γυναίκα? Πώς, κύριε, επιτρέπεις τους δούλους σου να προσβάλλουν ανθρώπους φτωχούς? Τι λες? Ο Δον Χουάν Τενόριο, αυθάδης και ξεδιάνθρωπος, τη νύχτα του γάμου ήρθε και πριν χαρώ τη γυναίκα μου την πήρε. Έχω και μάρτυρες. Άλλη μεγαλοσύνη σου, αρχοντά μου. Το Δον Χουάν Τενόριο με τιμωρήσει. Το Θεό και τους ανθρώπους, σολάκερη τη ζωή μου το παραπονό μου, θα λέω. Καραβοτσακισμένο τον έβγαλε η θάλασσα και εγώ τον εφίλεψα και τον πόρεψα. Και τη φιλία της φτωχιάς ψαροπούλας που είμαι, που την πλήρωσε με τη σπανδρία στην απάτη. Δηλαδή? Την αλήθεια λέει, μεγαλειότατε. Δικιά σα, Ισαβέλα, εσύ? Στα πόδια σου πέφτω, βασιλιά μου, τρενέ. Με λένε Αμίντα και θέλω το σύζυγό μου. Ποιος είναι ο σύζυγός σου? Ο σενιόρ Δον Χουάν Τενόριο. Μου έταξε να με παντρευτεί. Πρόσταξε, βασιλιά, να γίνει ο γάμος. Μεγάλε μου, άρχοντα, καιρός πια να βγει στο φως η αλήθεια. Και να μάθεις πως ο Δον Χουάν Τενόριο έφταξε και όχι εγώ, ο άμυρος Ντελαμότα, για ό,τι έγινε με το φόνο του Δον Γονθάλο. Εμένα ο άθλιος κορόιδεψε. Έχω και μάρτυρες. Υπάρχει μεγαλύτερη ντροπή από αυτήν? Πιάστε τον και σκοτώστε τον αμέσως. Ακούστε, αφελάδες μου, ακούστε το φοβερό μαντάτο που άλλο τέτοιο στον κόσμο δεν ματαγίνηκε. Ακούσετε και έπειτα σκοτώστε με. Θέλοντας ο Δον Χουάν, τον κομενταδόρ Ουλιό, να κοροϊδέψει, τα πέτρινα γένια του τράβηξε και σε τραπέζι τον κάλεσε. Το φάντασμα πήγε και με τη σειρά του τον προσκάλεσε και εκείνο. Και για να μην σας κουράζω, αρχοντά μου, σαν το φαΐ τελειώσανε, από το χέρι τον έπιασε ο κομενταδόρ και τον έσφιξε έτσι, ώστε τη ζωή του να του πάρει, λέγοντάς του, ό,τι έκανες θα πληρώσεις. Τι λες? Την αλήθεια, βασιλιά μου, την αλήθεια. Και πριν τελειώσει είπε και τούτο, ότι στη Δόνια Άννα δεν είχε χρέος τιμής, γιατί αυτή πρόλαβε και τον έδιωξε πριν την απατήσει. Για το νέο αυτό χίλια συγχαρήκια από μένα θα λάβεις, Καταλίνε. Δίκαιη του ουρανού η τιμωρία. Και τώρα καλό είναι όλοι να παντρευτούν, καθώς ο φταίχτης πέθανε, η αιτία για τόσες καταστροφές. Ώστε είναι ελεύθερη και πάλι η Ισαβέλα, τότε μαζί της θα παντρευτώ. Κι εγώ την εξαδέλφη μου τη Δόνια Άννα που τόσο αγαπώ. Και εμείς οι ταπεινοί με τις δικές μας κυράδες, για να πάρει τέλος ο πέτρινος καλεσμένος. Και το μνήμα του Δον Γκονθάλο Ντε Ουλιώα να μεταφερθεί στον Άγιο Φραγκίσκο στη Μαδρίτη για αιώνια και μεγαλύτερη μνήμη. Ακούσατε το έργο «Δον Χουάν Τενόριο, ο απατεώνας της Σεβίλιας» του Τίρσο Ντε Μολίνα. Μετάφραση και ραδιοφωνική προσαρμογή Ιουλίας Ιατρίδη. Έπαιξαν με τη σειρά που ακούστηκαν οι καλλιτέχνε: Λίδα Πρωτοψάλτη, Δουκέσα Ισαβέλα. Βασίλης Μαυρομάτης, Δον Χουάν Τενόριο. Γιώργος Παλιός, βασιλιάς της Νάπολης. Νίκος Βανδόρος, Δον Πέδρο Τενόριο. Ηλίας Κατέβας, Φρουρός. Βασίλης Πολίτης, Ρήπιο. Μάκης Ρευματάς, Δούκας Οκτάβιος. Βούλα Χαριλάου, Θίσβη. Δάνης, Καταλίνος. Γιάννης Ροζάκης, Κορυδόνης. Απόστολος Πολάτος, Ανφρίσο. Γιάννης Αργύρης, Δον Γκονθάλο Ντε Ουλιώα. Λουκιανός Ροζάν, βασιλιάς της Καστίλιας. Δίνα Γιανακού, Μπελίσσα. Σπύρος Κωνσταντόπουλος, Δον Ντιέγκο Τενόριο. Τρίφων Καρατζάς, Μαρκίσιος Ντελαμότα. Γίτσα Βαλμά, Λεωνόρ Θήλια. Γιώργος Κωνσταντής, τραγουδιστής. Λοΐς Καβαγιανού, Δόνα Άννα Ντε Ουλιώα. Νίκος Πανγράτης, Βατρίκης. Ματίνα Καρά, Αμίντα. Ανδρέας Λιάσκος, Γκασένο. Γιάννης Σιδηρόπουλος, Φάβιο. Μουσική επιμέλεια Πάνου Παπαευσταθίου. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμιση ήχου Βασίλη Καρά. Ραδιοσκηνοθεσία Βίκτορος Παγουλάτου.